όταν είμαι και μιλάω σε κόσμο και ξέρουν αυτό το όνομά μου, ντρέπομαι να παραδεχτώ ότι δεν ξέρω το όνομα του ανθρώπου που μιλάει. Δηλαδή, αν έρθει κάποιος και μου πει Φίλιππε, γεια σου, μπουρου και έχει πει κάτι, δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να πω θύμισε μου το όνομά σου ή αν ξέρω πώς σε λένε. Θα προσποιηθώ ότι ξέρω το όνομα κάποιου ανθρώπου. Δηλαδή, απλά θα αποφύγω πάρα πολύ στρατηγικά να αναφέρω το όνομα του ανθρώπου. Θα είναι τύπου εσύ τι κάνει. Θέλω κι εγώ να φροντίζω να εξασφαλίζω ότι κι άλλος είναι καλά, κάπως, δεν ξέρω. Με γεμίζει πάρα πολύ αυτό. Και χωρίς αυτό. Ναι. Ενσυναίσθηση. Ναι, μπορώ να πω ότι αν είναι ένα πράγμα που κάνω σίγουρα καλά στη ζωή μου είναι αυτό. Και ενώ έχω πει ότι θα κοιμηθώ και καλά, ας πούμε, 5 ώρες, μία μισή ώρα τρέχω γύρω-γύρω στο σπίτι, στην εφαρμογή της FreeNow, να προσπαθήσω να βρω τα στοιχεία του ταξιτζή. Και την επόμενη μέρα την Κυριακή πάμε στο τουρνουά με κινητό χωρίς SIM μέσα, γιατί ήταν το παλιό του παλιού κινητού και δεν είχε καν SIM μέσα. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Έτοιμα Ερώτησης. Ένα podcast αφιερωμένο στην ελληνική ρητορική κοινότητα και υποστηριζόμενο από την Ελληνική Ρητορική Ομοσπονδία. Είμαι η Μάρο. Είμαι ο Φίλιππος και το σημερινό επεισόδιο είναι κάπως ξεχωριστό γιατί σήμερα έχουμε μαζί μας δύο καλεσμένους, την Αλεξάνδρα Χελιδόνη και τον Παναγιώτη Μάγο. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Οπότε, σήμερα με τους δύο καλεσμένους μας θα έχουμε ακόμα περισσότερες ιστορίες του debate, ακόμα περισσότερα ενδιαφέροντα άτομα από ό,τι συνήθως. Πάμε όμως πρώτα στο intro για να περάσουμε στο κύριο μέρος του podcast. Ρίξτε. Οπότε, όπως είπαμε και πριν το intro, έχουμε δύο καλεσμένους. Άρα, νομίζω το πιο σημαντικό πρώτο βήμα είναι να τους γνωρίσουμε. Γιατί και η Αλεξάνδρα και ο Παναγιώτης είναι άτομα που είναι σχετικά πιο καινούρια στο debating community. Σχετικά. Για αυτό το λόγο τους έχουμε φέρει εδώ, γιατί θέλαμε μια ποικιλία στα επεισόδια από όλα τα στάδια. Ακριβώς. Οπότε, να μας συστηθούν λίγο οι καλεσμένοι μας. Θα ξεκινήσω με την Αλεξάνδρα. Εγώ να πω ότι η Αλεξάνδρα ασχολείται περίπου ένα χρόνο με το debate. Είναι στην Οργανωτική Επιτροπή του Ρητορικού Ομίλου του Μετσοβίου. Σωστά. Ναι. Και εκτός από αυτό έχει συμμετάσχει σε αρκετά τουρνουά. Είναι στο τρίτο έτος στους ηλεκτρολόγους μηχανικούς. Σωστά. Και Αλεξάνδρα, να μας πεις εσύ έτσι περισσότερα πράγματα για τον εαυτό σου, για το τι έχεις κάνει μέχρι στιγμής. Ναι, οκ. Λοιπόν, ναι, έχω μπει στην οργανωτική τώρα στο debate. Η αλήθεια είναι ότι επειδή η περσινή χρονιά, δεν ξέρω, ήταν και η πρώτη χρονιά στο debate και ήταν λίγο που είσαι πάρα πολύ χάλια πρώτη χρονιά, εγώ δεν είχα και ιδέα καθόλου από debate. Απλώς γνώρισα τι είναι το debate και μετά κατευθείαν ξεκίνησα. Οπότε ήταν λίγο χάλια και σκεφτόμουν μήπως το σταματούσα. Κάπως έτσι είχε πάει, γιατί δεν είχα δει ότι και μόνο μου δεν μου έβγαινε να αφιερώνω χρόνο για να το εξελίξω περισσότερο. Αλλά μετά που έγινε η πρόταση αυτή από την Αγγελική την Νταλαμπέρα για να κάνουμε τον όμιλο και ήμουν σε φάση ok, επειδή αυτό χρειάζεται άτομα, άμα θες βοήθεια ας πούμε στην οργάνωση ok. Και μετά αφού ξεκίνησε αυτό, αλήθεια είναι, κύλησε πιο εύκολα όλη η πορεία του debate τώρα αυτή την καινούργια χρονιά, οπότε μου είναι πιο ευχάριστο και τώρα θέλω να το συνεχίσω. Αυτό όσο αφορά την οργανωτική. Το πώς μπήκα τώρα, άλλα πράγματα για τον εαυτό μου. Είμαι στη σχολή στους ηλεκτρολόγους, μ' αρέσει. Δεν είμαι από τους πιο παθιασμένους φοιτητές, αλλά προσπαθώ να κάνω keep up. Πάρα πράγματα που μου αρέσει να βλέπω σειρές, μου αρέσει να διαβάζω βιβλία όταν μου βγαίνει. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ οι αλληλεπιδράσεις με τους ανθρώπους, γενικά να συζητάω, να γνωρίζω άτομα, να μπορώ να ακούω προβλήματα, να αναλύω ανθρώπινες συμπεριφορές, τέτοια πράγματα. Ναι, μπορεί να είναι λίγο περίεργο να το πω αυτό, αλλά ναι. Καθόλου περίεργο. Ναι, Και επίσης να πούμε ότι χαρακτηρίστηκε από μια μετριοφροσύνη. Σε περίπτωση που το καταλάβατε η Αλεξάνδρα, δεν θα το πούμε μόνοι για να αυτό, θα σας το πούμε εμείς. Εντάξει, όχι ακριβώς, δηλαδή. Εντάξει, τώρα ναι, δεν μπορώ να το συζητήσω αυτό. Ίσως αν προκύψει στη συζήτηση.
Ναι, αυτά πάνω κάτω για μένα. Δεν ξέρω άλλα χόμπι. Γενικά μου αρέσει να δοκιμάζω καινούργια πράγματα. Κάπως έτσι βασικά ξεκίνησα και με το debate. Οπότε συνεχώς τα χόμπι μου αλλάζουν με τον καιρό. Και συνήθως δεν κάνω κάτι σε πολύ προωτικό βαθμό για να το κρατήσω και να πω «Α, γενικά εγώ σαν Αλεξάνδρα χαρακτηρίζομαι από αυτό το πράγμα». Οπότε ναι, αυτά. Κανένας μας δεν πρέπει να χαρακτηρίζει από ένα πράγμα. Οπότε θα επιστρέψουμε σε αυτό. Θα σου επιστρέψουμε στην identity και να πούμε πρώτα για τον Παναγιώτη κι όμως ένα-δύο λόγια. Ο Παναγιώτης Μάγος λοιπόν, θα μας ακούσετε πολλές φορές να τον λέμε Μάγο, γιατί νομίζω ότι είναι και ένα επίθετο που είναι χαρακτηριστικό, μένει, άρα άμα σε φωνάξουμε Μάγο κάποια στιγμή στο podcast, εννοούμε τον Παναγιώτη. Ασχολείται πολύ λιγότερο καιρό με το debate, είναι τώρα δεύτερος μήνας. Ναι, πιο τακτικά από τον Οκτώβρη ασχολούμαι. Και τώρα είναι Δεκέμβρης. Ναι. Οπότε ναι, δεύτερος μήνας, αρχές Δεκεμβρίου. Είναι επίσης στο Μετσόβιο, επίσης στους ηλεκτρολόγους. Και επίσης τρίτο έτος. Είναι σε φοιτητές λοιπόν με την Αλεξάνδρα. Είναι έτσι καινούριο άτομο και αυτό στο debate. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα πω ότι έχει και αξιοσημείωτες επιτυχίες σε πρωταθλήματα με στιγμή. Σε 2 έχει κατέβει και στα 2 έχει break. Οπότε κάτι λέει αυτό και μπράβο σου γι' αυτό. Δεν ξέρω, θα εσύ να μας πεις έτσι περισσότερα λόγια για τον εαυτό σου. Επίσης ξέρω ότι έχει τελειώσει και την Ευαγγελική ο Παναγιώτης. Έχω τελειώσει την Ευαγγελική, το οποίο για όσους δεν λέει κάτι, μην ανησυχείτε, δεν θα έπρεπε να σας λέει κάτι. Είναι απλά ένα λύκειο, είναι ένα δημόσιο πρότυπο στη Νέα Σμύρνη, είναι εδώ κοντά. Απλά ίσως ο λόγος που είναι κάπως σημαντικό αυτό είναι επειδή πολλά παιδιά από αυτό το σχολείο, από ό,τι φαίνεται, ασχολούνται με το debate. Και βασικά από αυτούς κατέληξα να ασχολούμαι και εγώ τελικά με το debate. Από την Μπελίνα και τον Δημήτρη τον Παλάτα, το οποίο τέλος πάντων είναι δύο σημαντικές προσωπικότητες, πια θα έλεγα, στο ελληνικό debating community και δύο. Θα τις μάθετε. Μπορώ να συζητήσω και πιο πολύ γι' αυτό, άμα θέλουν οι host, αλλά πέρα από το debate και τη σχολή, υπάρχουν πολλά πράγματα που υποτίθεται ότι κάνω. Ας πούμε, υποτίθεται ότι μαθαίνω γερμανικά, υποτίθεται ότι μια στις τόσες κάνω γυμναστική. Ας πούμε, γενικά μου αρέσει να μιλάω. Είσαι το κατάλληλο πρέπει να μιλήσεις. Δεν ασχολούμαι αυτή τη στιγμή ενεργά, αλλά παλιά ψιλοασχολούμαι με το θέατρο. Ήμουν στο σχολείο σε έναν όμιλο θεατρικό, ας πούμε, και λίγο μετά το σχολείο βοήθησα με κάποιες παραστάσεις. Μου αρέσει να πηγαίνω εκδρομές, γενικά. Ήμουν απρόσκοπος πιο παλιά, όταν ήμουν μικρούλης. Και τώρα τελευταία έχω αρχίσει να ταξιδεύω λίγο περισσότερο. Εκμεταλλεύομαι κάτι προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης κτλ. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Και επίσης μου αρέσει γενικά, όχι σε πολύ επιστημονικό και high level επίπεδο, πιο εκλεκευμένο, να ασχολούμαι με την ιστορία ή με την φιλοσοφία, αλλά δεν κάθομαι να διαβάσω, ξέρω, σε πιο εκλεκευμένο επίπεδο, ας πούμε. Οπότε αυτά θα έλεγα. Κοιμάσαι καθόλου, πού τα προλαβαίνεις? Πόσες ώρες έχει μέρα σου? Εντάξει, επειδή ασχολούμαι με όλα λιγάκι, κάπως χωράνε. Ασχολείται με όλα λιγάκι, οπότε έχει καταφέρει να δημιουργήσει ένα ρήμα στο χωροχρόνο. Έχει κατέξει σήμερα του για να μπορεί να τα. Είναι ολόκι, δεν είναι απλά μάγος, άρα ταξιδεύει και στα χρόνια. Ταξιδεύει στα χρόνια. Οπότε όχι, να κάνω και ένα έτσι, όπως βλέπετε, έχουν πολλά χομπί στα παιδιά, είναι αρκετά πολύπλοκες προσωπικότητες. Είναι και ο λόγος, θα έλεγε κανείς, όπου είναι εδώ σε αυτό το podcast. Την Αλεξάνδρα ξεχάσαμε να πούμε επίσης ότι είναι από τη Λάρισα. Έτσι, οπότε βλέπουμε ότι έχουμε και καλεσμένους που είναι και από την Αθήνα και από τη Λάρισα. Και όλα αυτά, παρόλα αυτά, έχουν το κοινό σημείο τομής ότι φτάσανε να ασχοληθούν με το debate στο Μετσόβιο στην Αθήνα. Το πιο σημαντικό από όλα αυτά. Τελείως μετριόχρονο. Εντάξει, όχι, εγώ δεν θα πάρω θέση πάνω. Ναι, ούτε εγώ. Το αγαπάμε πολύ όμως, για να κάνουμε. Καλά, σίγουρα. Τώρα, αυτό που ρωτάμε συνήθως στους καλεσμένους μας είναι το πώς γνωριστήκαμε μαζί, μεταξύ μας. Εγώ ακόμα προσπαθώ να το θυμηθώ. Και πώς γνωριστήκατε και μεταξύ σας βασικά, γιατί είστε δύο. Αυτό το θυμόμαστε καλά. Ναι. Είστε φοιτητές, οπότε λογικά θα έχετε γνωριστεί πριν το debate. Όχι, αυτό είναι το ενδιαφέρον της υπόθεσης. Ναι. Πείτε μας, πότε γνωριστήκατε? Να ξεκινήσω. Ναι. Βασικά, εγώ προσωπικά ήξερα την ύπαρξη του Μάγου. Και εγώ αντίστοιχα ήξερα την ύπαρξη της Αλεξάνδρας. Λόγω σχολή. Αλλά δεν αλληλεπιδρούσαμε πάρα πολύ, δεν είχαμε κοινές παρέες. Όχι για κάποιο ιδιαίτερο λόγο, απλά. Είναι αυτό που στις σχολές που είσαι πολλά άτομα στο έτος, σε ρωτάνε πάντα, ξέρεις τον τάδε, λες ναι,
Δεν το ξέρω. Ναι. Έχω ακούσει το όνομα. Ξέρω ότι υπάρχει Ναι, ναι, ναι. αυτός ο άνθρωπος. Ακριβώς. Επειδή εντάξει και όταν πατάνε συνήθως στο αμφιθέατρο, που εντάξει νομίζω ότι είμαστε από τους φοιτητές που το κάνουν σε ένα ικανοποιητικό βαθμό. Οπότε ναι. Και ουσιαστικά που γνωριστήκαμε σε social μετά από debate. Ναι. Τι καλύτερα. Ήταν η πρώτη προπόνηση, όχι η δεύτερη ήταν, η πρώτη που είχα πάει, είχα χάσει την Δεν πρώτη, θυμάμαι. Οκ, ναι. του Πολυτεχνείου και απλά έτυχε να κάτσουμε δίπλα. Είχε πάρα πολύ πλάκα γιατί απλά ήταν κάπως ωραία. Πες μου κάτι για τον εαυτό σου. Ναι, ήταν πολύ. Τελείως σαν τέτοια Πώς συνέντευξη. εντός εισαγωγικών, αλλά είμαστε σε φάση. Θέλω να σε γνωρίσω, αλλά δεν ξέρω πώς να το ξεκινήσω αυτό ακριβώς. Άρα πες μου κάτι ήταν αυτό. Ξεκίνησε κάπως cringe, αλλά μετά κύλησε πολύ η συζήτηση. Ναι. Και βασικά δεν ξέρω, εγώ πρόσεξα αυτό ότι έχουμε κοινό, το ότι δεν έχουμε πολύ consistency σε αυτά που κάνουμε. Απλώς κάνουμε βλακιούλες σε χόμπι και τέτοια. Και αυτό νομίζω το πρώτο πράγμα που μου είπες είναι ότι δεν έχεις πρόγραμμα κάπως. Ναι, αυτό ότι... τέλος πάντων. και ότι ναι, θέλω εγώ. να μπω στη διαδικασία να δοκιμάζω περισσότερα πράγματα. Ναι, και εγώ το νιώθω αυτό και ναι, και μετά λέγαμε για τα διάφορα πράγματα που κάναμε και κάπως έτσι γνωριστήκαμε. Εσύ, Φίλιππε, πώς γνώρισες τα παιδιά? Από την ώρα που είπαμε θα κάνουμε αυτό το επεισόδιο, προσπαθώ να το θυμηθώ. Εγώ νομίζω. Για να μην έρθει αυτή η στιγμή που θα μου κάνεις την ερώτηση. Ίδιο και από μένα μπροστά σε σας, παιδιά. Θα σου πω, θυμάμαι τη φάση που γνώρισα το μάγο. Α, Θυμάμαι ότι ήταν στο Σαλβαδόρ, ναι. ένα μαγαζί στην πλατεία Μαβίλη, το Σαλβαδόρ, που δουλεύει ένας φίλος μας. Και δεν δώσω πολύ χορηγία μας, Σαλβαδόρ. Συγγνώμη, σε άκουσα στο podcast. Δεν πειράζει. Είχαμε σε αυτό το μαγαζί τέλος πάντων και είχες έρθει με τον Παλάτο. Είχα έρθει με τον Παλάτο και την Πελίνα. Και την Πελίνα, μπράβο. Και ήταν μια φάση που και οι δύο ψιλοβγαίναν με κάποια παιδιά. Δεν θέλω να. Δεν είναι και τίποτα τέτοιο, αλλά να μην λέω όλα τα προσωπικά. Αλλά και οι δύο βγαίναν με κάποιο παιδί εκείνη τη στιγμή. Οπότε βγήκα εγώ το φαναράκι με δύο. Κάτσε, ήμασταν κι εμείς εκεί. Αλλά μετά κανονίστηκε ότι θα βγουν και με το ρητορικό. Οπότε μου κάπως ακόμη καλύτερα. Από το να μην ξέρω το 40% των ανθρώπων, δεν θα ξέρω το 80%. Φάναμε ότι στην μέρα που γνώρισα το μάγο στο τραπέζι που ήμασταν 12 άτομα. 14. Ναι, πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολλά άτομα. Ήταν ο Πετρόπουλος εκείνη τη μέρα. Ήταν ο Άρης, ήταν εκείνη τη μέρα, ήσουν και εσύ σίγουρα. Πρέπει να ήταν και ο Κωστής και η Κωνσταντίνα εκείνη τη μέρα. Εγώ δεν ήμουν εκεί, σίγουρα. Δεν Είσαι το θυμάμαι. σίγουρη ότι δεν Είσαι είσαι? σίγουρη ότι δεν είσαι? Μπορεί να ήμουν. Και δεν θυμάμαι για πότε μιλάμε. Εγώ θυμάμαι να σε γνωρίζω στα γενέθλια της Πελίνας και του Τζιμ, στο σπίτι της Πελίνας. Αμάν που είχα πιει και άμα. Εγώ αυτό που θυμάμαι είναι τεπίχτο μάγος. Δεν είναι ότι κάτι το ξεχνάς. Και εκεί αυτό θυμάμαι. Και κάτι σε μια προπόνηση που έκανες φιλοσοφικές συζητήσεις μετά το debate. Στην εφημερίδα, μετά τη νομική. Εκεί είναι νομίζω την πρώτη φορά. Και για την Αλεξάνδρα, θα σου πω, δεν θυμάμαι αν είχαμε γνωστεί πέρσι. Νομίζω στο speed. Μιλήσαμε πολύ. Είχαμε μιλήσει και σε προπόνηση πριν το speed. Στο speed μιλήσαμε περισσότερο. Θυμάμαι ότι μιλάμε στην πρώτη προπόνηση του Μετσοβίου μετά το speed. Ναι, αρκετά. σωστά. Επίσης με είχες κρίνει σε ένα γύρο. Σε μια προπόνηση του Μετσοβίου. Το είχα ξεχάσει αυτά. Εγώ εκείνη τη μέρα και μετά στο τραπέζι θυμάμαι κάπου να ψιλογνωριζόμαστε και να λέμε μια κουβέντα παραπάνω. Ήξερα ότι είσαι οργανωτική, ήξερα την ύπαρξή σου που είπε και ο Πανεφέρης αυτή, αλλά δεν είχαμε μιλήσει πιστεύω ήδη από αυτό. Οπότε δεν υπήρξε και moment. Φέτος γενικά. Με το μάγο υπήρξε. Θυμάμαι το Φίλιππο Παναγιώτης. Γεια σου. Ναι, και εγώ την ύπαρξή σου την ήξερα. Τώρα φέτος με τις προπονήσεις στο MEP που έρχεσαι και πολύ consistent και αυτό. Ευχαριστώ. Επίτιμο μέλο. Επίτιμο μέλο στη Μετσοβίου, παρόλο που είμαστε στο ΕΚΠΑ. Εγώ σε. Από την ΑΣΟΕ. Ουσιαστικά εγώ το πρώτο χρόνο που έχω κάνει ήταν στο ρητορικό μου τη ΑΣΟΕ. Μας ερχόσουν. Δεν θυμάμαι αν είχαμε γνωρίσει στο πρωτάθλημα. Όχι, εγώ σε είχα δει και ήξερα ότι είσαι ο Φίλιππος, αλλά νομίζω μετά δεν ξαναμιλήσαμε. Δεν είχαμε γνωριστεί επισήμως. Μπορεί, νομίζω ποτέ δεν υπήρξε αυτό το moment. Δεν υπήρχε το moment, ναι. Μάρο, εσύ πώς θα γνώρισες τα παιδιά? Τον μάγο είπα, η πρώτη φορά πρέπει να ήταν η πρώτη προπόνηση που είχες έρθει πέρσι, ενώ ξεκίνησες φέτος, είχες έρθει μια προπόνηση στη νομική, το θυμάμαι μετά στην εφημερίδα. Ναι, είμαι σίγουρη γι' αυτό, το θυμάμαι, γιατί πιάσαμε και φιλοσοφική συζήτηση για το θέμα που παίζαμε. Είμαι σίγουρη τώρα, ήρθε. Σε ευχαριστώ, Μίμη. Και για την Αλεξάνδρα, δεν θυμάμαι τη στιγμή, αλλά θυμάμαι ότι ερχόσουν πέρσι στην ΑΣΟΕ
που είχα αρχίσει να μπαίνω κι εγώ κάποια στιγμή στην οργανωτική που μπήκα. Θυμάμαι να είσαι σε κάθε προπόνηση, να σε γνωρίζω στα social. Ναι. Έγινε, δεν θυμάμαι τη στιγμή, αλλά θυμάμαι. Ναι, κι εγώ ακριβώς αυτό. Μάλλον επειδή ήταν κάπως με τον ίδιο τρόπο ότι δεν υπήρχε. Ναι, αυτό. Επειδή τους είχαμε να μας μιλάνε, να μας κάνουν το briefing κάθε φορά. Οπότε, επειδή τον βλέπεις τον άλλο και μπορεί να του κάνεις ερωτήσεις, έχεις κάνει μια άλλη επίδραση. Οπότε μετά δεν πας και του λες. Και θα σου πω, είναι αυτό που θέλω να πω για τον εαυτό μου, ότι είναι κάτι που το κάνω. Όταν είμαι και μιλάω σε κόσμο και ξέρουν αυτό το όνομά μου, ντρέπομαι να παραδεχτώ ότι δεν ξέρω το όνομα του ανθρώπου που μιλάει. Δηλαδή, αν έρθει κάποιο και μου πει Φίλιππε, γεια σου, μπουρου και έχει μιλήσει κάτι, δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να πω θύμισε μου το όνομά σου ή άρχισε να το σε λένε. Θα προσποιηθώ ότι ξέρω το όνομα κάποιου ανθρώπου. Δηλαδή, απλά θα αποφύγω πάρα πολύ στρατηγικά να αναφέρω το όνομα του ανθρώπου. Θα είναι τύπου εσύ τι κάνει. Εντάξει, αλλά. Και θα ρωτήσω, ή θα ρωτήσω ποιον άλλον. Να σου πω, αυτόν εκεί πώ τον λένε. Οπότε δεν το έχω κάνει με σένα. Εσένα δεν ξέρω το όνομά σου. Αλήθεια. Ναι, όχι, εντάξει. Αλήθεια. Και στις δυο σας εδώ. Θα έπρεπε να είναι πιο normalized. Δεν ξέρω, εγώ βασικά ξεχνάω το όνομα με το που μου το λέει ο άλλος για κάποιο λόγο. Δεν έχω κάποιο σημείο στη μνήμη μου που αποθηκεύει. Είναι γνωστό και ως το σύνδρομο του πρώτου έτους. Που γνωρίζεις 500 άτομα. Ναι, πλάκα κάνεις. Και την επόμενη μέρα ξεχάσεις τους μισούς. Και βγαίνετε 20 άτομα παρέα και μετά μειώνεται αυτός ο αριθμός και μετά Ναι, πολύ πιθανό να μην μείνει και κανένας και απλώς να γνωρίσει κι άλλα άτομα και με άλλες παρέες. Ναι, ακόμα. Μιας και λέμε πρωτοέτος, μιας και λέμε για αρχές σε αυτή τη ζωή, είδατε εδώ τι segues κάνουμε στο έτοιμο ερώτησης. Πώς ξεκινήσατε να ασχολείστε με το debate, πώς πρωτομάθατε για την ύπαρξη του debate και τι σας τράβηξε εν τέλει να το κάνετε αυτό. Ναι. Δεν ξέρω, νιώθω στο μάθο, ξέρω την απάντηση. Ποιοι σε τράβηξαν να κάνεις debate. Θα ρωτήσω πρώτα την Αλεξάνδρα που πιστεύω έχει περισσότερο ζουμί. Ναι, γιατί το κάνεις αυτό στον εαυτό σου. Το κάνεις όλους καλές. Κάτσε να μας πάρεις την πρώτη ερώτηση και να το φτάσουμε. Ναι, γενικά εγώ την ύπαρξη του debate δεν την ήξερα καθόλου σε όλη τη ζωή μου μέχρι να γίνω φοιτήτρια. Πρώτο έτος γενικότερα δεν ήθελα να κάνω διάφορες δραστηριότητες γιατί ήμουν λίγο ψαρωμένη και λέω ok, να δούμε τι παίζει με τη σχολή, να κάνω όλες τις μαλακίες του πρώτου έτους, ξέρω εγώ, να βγαίνω πολύ και τέτοια. Οπότε να γνωρίσω άτομα. Ναι, να γνωρίσω άτομα cool, οπότε δεν έδωσα τόσο βάση στο να κάνω δραστηριότητες. Και μπαίνω δεύτερο έτος και λέω ok, θέλω να κάνω κάτι καινούριο, να μάθω κάτι καινούριο, να κάνω ένα χόμπι, μια δραστηριότητα, οτιδήποτε. Και επειδή άρχισαμε να κάνουμε παρέα με την Αγγελική, την Ταλαπέρα, και επειδή η αλήθεια είναι και η Αγγελική το έχει να το προωθεί πάρα πολύ το debate, λέω ok, τι είναι αυτό, να έρθω να δοκιμάσω ας πούμε. Και η αλήθεια είναι, στην αρχή δεν ήμουν τόσο ψημένη γιατί γενικά δεν είμαι τόσο ανθρώπους που μιλάω, έχω την αυτοπεποίθηση πολύ να μιλάω. Αυτό η αλήθεια είναι μου το έφτιαξε πάρα πολύ το debate. Οπότε ήταν κάπως αφορμή για να φτιάξω αυτό το basic skill, ας πούμε. Και πιο μετά που, ας πούμε, άρχισε να πηγαίνει καλύτερα, άρχισε να μου αρέσει και γενικότερα πιο πολύ. Οπότε, ναι. Πολύ ωραίο αυτό και πράγματι σου φτιάχνει αυτό το debate. Επίσης, εγώ για την Αγγελική θα πω ότι είναι λίγο σαν μαμά με τα παιδιά του ομίλου και το debate γενικώς. Είναι από τους ανθρώπους που είναι πιο ζεστοί στο να το πουλήσει το debate και το τι έχει να σου προσφέρει. Οπότε ένα μπράβο στην Αγγελική, που πιστεύω θα ακούσει κάποια στιγμή αυτό το podcast. Οπότε ένα μπράβο, Αγγελική, για τη δουλειά σου σε αυτό το domain. Κάποια στιγμή δεν θα μας έρθει και η Αγγελική. Κάποια στιγμή θα μας έρθει και εσύ στο έτοιμο ερώτηση. Δεν θα γλιτώσεις. Μπορεί να πεις το έχουμε πει, αλλά το έμαθες τώρα από τον αέρα του έτοιμο ερώτηση. Αν τα ακούς στο Spotify, σου γεια σου. Παναγιώτη, να υποθέσω ότι εσένα η μεγάλη επιρροή γι' αυτό ήταν η Πελίνα και ο Μπαλά. Θα σας πω. Πρώτα απ' όλα, γενικά μου άρεσε πάρα πολύ από το σχολείο πιο πολύ να συζητάω πράγματα κτλ. Και η Πελίνα και ο Μπαλάτης ήταν δύο από τους ανθρώπους με τους οποίους έχω συζητήσει πολύ για πολλά θέματα. Πρακτικά, φιλοσοφικά, κοινωνικά εννοώ κουτσομπολιό. Μου άρεσε πώς το είπες. Κοινωνικά, μην φανταστείτε ότι είναι τίποτα σοβαρό. Το ενδιαφέρει. Ναι, αυτό ακριβώς. Δεν τα άμαθες ο Γιάννης, θα φτιάξω την Μαρία. Μα και εγώ όταν είπα ότι μου αρέσει να αναλύω ανθρώπινες συμπεριφορές. Ο Γιάννης και η Μαρία είναι φανταστικά πρόσωπα. Αν υπάρχουν οι Γιάννης και η Μαρία που ακούνε αυτό το podcast, που όντως τα έχουν, δεν το ξέραμε. Ναι, κάτι άλλο για τους debaters.
τόσο ότι είμαστε ψώνια, όπως είπαμε στο προηγούμενο επεισόδιο, είμαστε και κοτσομπόλιδες. Και τώρα ο άνθρωπος που σκέφτεται να κάνει debate και ήταν στο πρόθυρο του να κάνει debate, ξαφνικά ξενέρωσε, κλείνει το έτοιμο ερώτησης, χάρη σε αυτή τη φοβερή διαφήμιση που έκανες. Ή ανάποδα, μπορεί και να τον τραβήξει, δεν ξέρεις ποτέ πώς δουλεύει ο άνθρωπος. Είναι ανθρώπινη ανάγκη το κοτσομπολιό, υπάρχουν και έρευνες. Συγγνώμη, Μάκη, που σε πες μας. Θα ξεκινήσω ας πούμε την ιστορία από την Πελίνα, η οποία έκανε και στο σχολείο υπήρχε ένας όμιλος ρητορικής, ο οποίος όμως έκανε άλλα πράγματα και δεν ήταν, φαντάζομαι, σαν τους πολύ competitive ομίλους κτλ. Ήταν απλά ένας όμιλος ενός δημόσιου σχολείου που έκανε ρητορική. Και μετά η Πελίνα ασχολήθηκε στη νομική με τη ρητορική, δεν θυμάμαι από το πρώτο ή από το δεύτερο έτος. Και πρέπει να ήταν από το πρώτο, δεν έχει πολύ σημασία. Και μου το έλεγε, μου συζητούσε και τα αναλύαμε λίγο και στις συζητήσεις μας που συνήθως συζητούσαμε για άλλα θέματα. Πήγα σε μία προπόνηση και έπαιξα κιόλας και πέρασα καλά, αλλά μετά life happens και δεν ξανά αλληλεπίδρασα. Η Πελίνα όμως, εκτός από το ότι έκανε παρέα εμένα, έκανε παρέα και στον Δημήτρη, τον Παλάτο. Οπότε ο Παλάτος, εν μέρει εξαιτίας της Πελίνας, έχει ασχολείται και αυτός με το debate και να πηγαίνει στην νομική όπου είναι και η Πελίνα. Θα μας το πει στο δικό του επεισόδιο. Και είχε γενέθλια κάποια στιγμή και λέγαμε να πάμε να του κάνουμε έκπληξη. Οπότε πήγα στη δεύτερη μου προπόνηση πάλι στη νομική, ένα χρόνο μετά την πρώτη. Εκεί δεν έπαιξα, αλλά είδα τον Δημήτρη να παίζει και ήταν καταπληκτικός. Και μετά μου έλεγαν τα παιδιά να παίξω. Και ήρθε ο όμιλος χάρη και στην Αλεξάνδρα και στο Πολυτεχνείο. Και λέω εντάξει, θα πάω να στηρίξω τα παιδιά μια φορά. Μετά οργάνωσε και ο Δημήτρης ένα τουρνουά στην Ευαγγελική. Και λέω εντάξει, είναι και στο παλιό μου σχολείο, είναι και το Δημήτρη, δεν μπορώ να μην τον στηρίξω. Και μου άρεσε, οπότε έχω αρχίσει να έρχομαι λίγο πιο τακτικά τώρα στο Πολυτεχνείο. Και χαλαρά έκανε έτσι ένα open break και χαλαρά και πρώτος ομιλητής στην Ευαγγελική. Θα πούμε ότι τώρα που κάνουμε recording αυτό το podcast είναι 5 Δεκεμβρή. Είναι 2 μέρες μετά το τουρνουά της ΑΣΟΕ, το 15ο τουρνουά του ΟΠΑ, στο οποίο περιπτώσει η Μάρο ήταν και διοργανώτρια και αυτό που λέμε CA, δηλαδή έφτασε τα θέματα. Είναι μία από τις CA. Ναι, και επίσης ο Φίλιππος βγήκε πρώτος. Ναι. Ευχαριστώ. Όχι, ότι σε αυτό το τουρνουά είναι που αναφερόμαστε, θα μιλήσουμε σε λίγο κιόλας και γι' αυτό. Αλλά ήταν και τα δύο παιδιά είχαν παίξει στο τουρνουά και είχαν κάνει και πάρα πολύ καλές επιδόσεις. Ειδικά για άτομα που είναι σχετικά πιο καινούργια στο community. Οπότε είναι η Αλεξάνδρα και από πέρσι είχε πολύ καλές επιδόσεις. Η Αλεξάνδρα πέρσι είχε πολύ καλές επιδόσεις. Δεν το θυμάμαι. Επίσης, το τουρνουά στο οποίο λέμε ότι ήταν και τα δύο παιδιά είχαν κάνει επίσης break. Βέβαια ο Παναγιώτης έφυγε πριν τον τελικό και δεν έπαιξε στην τελικό. Ο οποίος έκανε πρώτος break. Έκανε πρώτος break. Τόσο χαλαρός. Είχα πάρτι εκείνη τη μέρα για τα γενέθλιά μου. Δεν το λέμε για να σε κράξουμε. Απλά έκανε πρώτος break και έκανε και η Αλεξάνδρα break, αλλά θα είχαν παίξει και οι δύο στον τελικό. Τώρα μου βάλετε το βίντεο που υπάρχει στο YouTube. YouTube. Το παίζαμε και μαζί γιατί εγώ έκανα 8η break. Οπότε θα μας έβαζε. Ναι, θα ματσαριζώσεις. Θα ήταν πολύ. Θα ήταν καλό. Ευκαιρία. Μου είπε ο Δημήτρης, έλα στο τουρνουά και εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις break πρώτο στο τουρνουά. Έλα και παίξε. Εάν είχε συμβεί αυτό, μπορεί. No offense στη Βασιλική 69 το πήραν το πρωτάθλημα, αλλά μπορεί με κάποια άλλη ομάδα στο τελικό. Δεν ξέρει ποτέ πώ θα φέρνει η ζωή. Αλλά δεν πειράζει, κάνουμε πλάκα τώρα. Ότι είχαν κάνει και τα δύο παιδιά break εκεί. Οπότε επειδή είναι πολύ μετριόφωνο, δεν θα το πούνε από μόνοι του ότι είναι καλή. Ναι, όντως. Θα το πούμε εμείς. Και δεν θυμάσαι, η Αλεξάνδρα δεν θυμάται τις καλές επιδόσεις από πέρσι, εγώ τις θυμάμαι μια χαρά που παίζατε. Οκ. Εντάξει. Οπότε έχοντας αφιερώσει αυτό το χρόνο και έχοντας συμμετάσχει και σε 2 πρωταθλήματα ήδη φέτος και συστηματικά στις προπονήσεις. Εντάξει, η Αλεξάνδρα είναι και οργανωτική, αλλά και η Παναγιώτης έρχεται στις περισσότερες προπονήσεις στο Μετσόβιο, έχει έρθει και στην νομική. Έχει έρθει και στην ΑΣΟΕ και στη φιλοσοφική σε προπονήσεις, σε όλους τους ρητορικούς ομίλους της Αθήνας. Θα έλεγε κανείς ότι και στον Τυρί, θα έλεγε κανείς ότι μάλλον σου αρέσει το debate. Ναι. Πώς σου φαίνεται τώρα στο διάστημα που έχεις ασχοληθεί πιο actively? Ήθελα να καλύψω βέβαια και λίγο χρόνο γιατί έχασα 4 προπονήσεις λόγω ταξιδιών. Καλά, κάνουμε. Η ζωή είναι για να ταξιδεύουμε. Αλλά είναι ευχάριστο, είναι ωραίο. Είναι φαν, είναι άθλημα. Είναι σπορ, δεν είναι το ίδιο με μια συζήτηση, ας πούμε. Ναι, αλλά είναι πολύ ευχάριστα. Δηλαδή μου αρέσει πολύ, είναι διασκεδαστικό και είναι και αρκετά competitive, αλλά όχι με υπερβολικό τρόπο. Okay. Άρα σου αρέσει τη μορφή αθλήματος, γιατί είπες ότι
Μπήκες από τις συζητήσεις πιο φιλοσοφικές Έχω κάποιες διαφωνίες, αλλά αυτά είναι λίγο hot takes και νομίζω φταίνε λίγο περισσότερο στο ότι απλά είμαι καινούριος και δεν τα έχω χωνέψει όλα τώρα ακόμα παρά σε κάτι άλλο. Πάσα στην Αλεξάνδρα, επειδή μας είπες ότι πέρσι έχεις φτάσει κάποια στιγμή να μην νιώθεις τόσο άνετα με αυτό και ότι είχες και το αφήσεις. Πρώτον, τι σε κράτησε? Είπες ότι σε κράτησε ο όμιλος του Μετσοβίου μόνο ή σε κράτησε και κάτι που σου άρεσε? Και δεύτερον, αν συνεχίζει να νιώθεις έτσι, αν τώρα νιώθεις πιο κοντά με το community και όλα αυτά. Ναι, η αλήθεια είναι, για να είμαι ειλικρινής, είμαι ένας άνθρωπος που δεν έχει πολύ υπομονή, δεν κάνει εύκολο αυτό το trust the process, οπότε με το που ξεκίνησα και ήταν λογικό να μην τα πηγαίνω τόσο καλά με το που ξεκινάω και δεδομένου και ότι δεν αφιέρωνα και χρόνο εκτός της προπόνησης για να γίνω καλή, έπρεπε να πω απλώς δώσε χρόνο, αφού δεν ασχολείσαι μόνος σου παραπάνω, τουλάχιστον να καταλάβεις ότι μπορεί να φτάσει κάπου απλώς σε περισσότερο καιρό, κάτι τέτοιο. Και εντάξει, ναι, με είχε πειράξει λίγο που κάποιες φορές ενώ ένιωθα ότι προσπαθούσα και στην προπόνηση και σε αυτά, ότι δεν είχα ακριβώς την απόδοση που ήθελα. Αλλά ναι, και λέω από την καινούργια χρονιά να κάνω κάτι καινούργιο, να δοκιμάσω κάτι καινούργιο, κάτι τέτοιο. Αλλά εντάξει, έγινε όμιλος και λέω ας μπω οργανωτική, μιας και το είπα. Και μετά εντάξει, αρχίσαμε προπονήσεις λίγο. Η αλήθεια είναι, συνειδητοποίησα εν τέλει ότι παρόλο που είπα όλους αυτούς τους λόγους για τους οποίους σκεφτόμαι να το σταματήσω, ότι γενικότερα ήμουν σε μια διαφορετική φάση πέρσι. Με τον εαυτό μου δεν τα είχα τόσο καλά. Για διάφορους λόγους προσωπικούς, Και φέτος, επειδή έγινε μια μεγάλη αλλαγή στην προσωπική μου ζωή και αυτά, μου έκανε αρκετά καλό. Οπότε είδα ότι απέκτησα αυτοπεποίθηση στα αυτά τα πράγματα που θέλω να κάνω. Οπότε αυτό φάνηκε και στο debate που άρχισα να έχω αυτοπεποίθηση από μόνη μου και να το κάνω λίγο καλύτερα φέτος. Οπότε ναι, απλώς συνεχίζει όσο γίνεται, με όση προσπάθεια μπορώ. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ότι το είχα με το να μιλάω πάντα, ουσιαστικά το έχτισα πιο πολύ μέσω της δραστηριότητας. Οπότε και αυτό προσπαθώ να πω στον εαυτό μου ότι δεν είσαι τέλεια, έχεις κάνει πρόοδο και μέχρι εκεί που έχεις φτάσει. Και προσπαθώ επίσης να λέω στον εαυτό μου και να το πω γενικά σε όσους θέλουν να ξεκινήσουν debate, ότι δεν χρειάζεται να ξεκινήσουμε κάτι επειδή είμαστε καλοί σε αυτό, να το ξεκινήσουμε για να γίνουμε καλοί σε αυτό. Οπότε, ναι. Και το να μην γίνουμε, ρε παιδί μου, τέτοιο, είναι το να περνάμε καλά. Και αυτό που, επειδή και εγώ είμαι πολύ αυστηρή με τον εαυτό μου και δεν μου αναγνωρίζει την πρόοδο, εγώ, ας πούμε, που ήμουν εξωτερικός παρατηρητής, από τους νόβισους πέρσι ήσουν πάντα στους πιο καλούς νόβισους. Οπότε, πολλές φορές είμαστε πολύ αυστηροί με τον εαυτό μας και δεν βλέπουμε πραγματικά τον growth που έχουμε κάνει, γιατί δεν ξεκινάμε όλοι από το ίδιο σημείο, γιατί δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι άνθρωποι. Οπότε, μπορεί να έχουμε κάνει 10 χιλιόμετρα που για μας να δυναμούν με 100 χιλιόμετρα με βάση τον χαρακτήρα μας, τα εφόδια μας και όλα αυτά, και να είναι τεράστιο growth και πρέπει να το δίνουμε αυτό στον εαυτό μας. Ναι, όντως. Η αλήθεια είναι, επειδή και εγώ δεν τα έχω βρει πλήρως με τον εαυτό μου, και εγώ να έχω αυτή τη μετριοφροσύνη ότι είμαι πολύ σκληρή με τον εαυτό μου που λέει Κιμάρο. Βοηθάει η αλήθεια είναι να ακούσει και από άλλα άτομα, ειδικά από έμπειρους, να σου λένε καλά λόγια. Οπότε ευχαριστώ και στα παιδιά εδώ πέρα και σε όσους μου έχουν κάνει σχόλια. Ξέρουν αυτοί, άμα ακούσουν το podcast, δεν ξέρω. Και είναι πολύ θετικό αυτό. Και είναι τα παιδιά ειδικά που δεν έχουν θέματα υπεροψίας και αυτά, γιατί η αλήθεια είναι κάποιοι που, εντάξει, δεν θα να ξεκινήσω κάποιο περίεργο θέμα, αλλά κάποια παιδιά που το βλέπουν πάρα πολύ ανταγωνιστικά και έχουν και λίγη υπεροψία, και δεν λέω ότι δεν είναι καλοί σε αυτό που κάνουν, αλλά η αλήθεια είναι αυτό το πράγμα επηρεάζει κάποιες φορές το mood και η συμπεριφορά του άλλου προς εσένα σε επηρεάζει λίγο, οπότε ναι. Σε αυτό μου δίνεις πολύ μεγάλη πάσα, γιατί όταν επέλεγα συμπαίκτη, εμένα δεν με νοιάζει να είναι καλό στην συμπαίκτη, με νοιάζει να έχεις τη συμπεριφορά, γιατί η συνεργασία για μένα είναι πάνω από τις ικανότητες. Φυσικά. Χαίρομαι με αυτό που ακούω, γιατί είναι συμπαίκτη. Για τον ακροατή. Εννοείται, είναι πολύ. Ως και εσύ και η Στελίνα και η Κατερίνα και γενικά όσα παιδιά έχω συνεργαστεί, είναι πολύ, μπορείς να επικοινωνήσεις, νιώσεις το σεβασμό
Και σε αυτό θέλω να σας ρωτήσω, γιατί είστε στη φάση τώρα με τα πρωταθλήματα που το debate είναι it takes two to tango, που λέμε. Οπότε στην αρχή ψάχνεις και συμπαίκτη, ψάχνεις να βρεις τα βήματά σου. Πώς... Ο σκοπός του τουρνουά, speed ναι. dating, αυτός, το να βρείτε συμπαίκτες. Αυτό, το speed dating που συμμετείχατε ήταν αυτό για τους συμπαίκτες. Πώς το βιώσατε αυτό και πώς βλέπετε κι εσείς έναν καλό συμπαίκτη? Γιατί είμαστε γενικά ένα community δεμένο και είναι διαδικό άθλημα. Πώς είναι αυτή η διαδικασία για εσάς? Να πω εγώ. Ξεκινά. Ωραία, να πω εγώ. Λοιπόν, αρχικά από την αρχή του debate, αλήθεια είναι, έχω κολλήσει με τον Νικόλα τον Δούρο. Shout out. Ναι, φοβερό άτομο. Οργανωτική ΑΣΕ. Οργανωτική ΑΣΕ. Μετά, ναι, δυστυχώς χώρισαν οι δρόμοι μας και λόγω των οργανωτικών. Εντάξει, είχαμε δοκιμάσει να παίξουμε μαζί, ήμασταν γενικά πολύ dedicated σε αυτό το duo. Δεν λέω ότι δεν ήμασταν καλή ομάδα, αλλά γενικά είναι καλό να δοκιμάζουμε συμπαίκτες εξ αρχής, για να μην κολλήσουμε μόνο σε έναν, γιατί και με το να κολλήσουμε την αρχή σε έναν δεν παίρνουμε και την επιβεβαίωση ότι είναι σωστός, γιατί δεν έχουμε δοκιμάσει άλλους, ακόμα κι αν ήταν όντως. Οπότε, ναι, καλό. Μετά έτυχε, ας πούμε, τελικά δεν παίξαμε στο τελευταίο πρωτάθλημα που ήταν της νομικής, νομίζω, ή της ΑΣΟΕ, νομίζω. Δεν είχαμε παίξει μαζί, οπότε δοκίμασα να παίξω και με μια άλλη κοπέλα. Και με αυτήν δεν ξέρω αν παίζει τώρα βέβαια, ήταν νόβις και αυτή. Δοκίμασα και με αυτήν να παίξω, ήταν ευχάριστο, αλλά ειδικά φέτος βλέπω ότι αρχίζω να βρίσκω καλύτερα τα πατήματά μου με συμπαίκτες. Αλλά και ακόμα δοκιμάζω και πειραματίζομαι, δεν έχω βρει τον τέλειο συμπαίκτη. Αλλά γενικά συμφωνώ πολύ σε αυτό που λέει η Μάρο, ότι μετράει συνεργασία, και αυτό μου το έκανε πάρα πολύ point out η Γλυκερία, που τη γνώρισα στο speed debating. Το speed debating ήταν πολύ καλό για να γνωρίσει συμπαίκτες, γιατί είδα πάρα πολύ ότι με κάποιον μπορεί να μην ταιριάζω καθόλου στην επικοινωνία και με κάποιον μπορεί να ταιριάζω πάρα πολύ. Γιατί εντάξει, η Γλυκερία είναι προφανώς πολύ πάνω σε επίπεδο από μένα, αλλά με έκανε να νιώσω πάρα πολύ ωραία με το γεγονός ότι μου λέει, ξέρεις τι, μπορούμε να συνεννοηθούμε και να συνεργαστούμε και είσαι πολύ καλός άνθρωπος και μόνο από αυτό νιώθω πολύ ωραία να παίζω μαζί σου. Και αυτό είναι πάρα πολύ wholesome. Ναι, οπότε όντως αυτό που λέει η Μάρο πραγματικά ισχύει. Και ναι, τι άλλο να πω, και με τον Γιάννη που έπαιξα τώρα, που επίσης ήταν πολύ καλύτερος από μένα, αλλά είχαμε πολύ καλή συνεργασία και επικοινωνία και πραγματικά θέλω να πω ευχαριστώ σε αυτά τα παιδιά, γιατί ξέρω ότι είναι λίγο περίεργο, ίσως να είναι και λίγο κουραστικό να παίζεις με κάποιον που δεν είναι τόσο καλός, αλλά πάλι η αλήθεια είναι ότι το γεγονός ότι υπάρχει επικοινωνία και συνεργασία το κάνει πολύ πιο εύκολο και το αναιρεί λίγο αυτό, γιατί μετά στις ομιλίες φαίνεται πιο πολύ η διαφορά επίπεδο, όχι στο prep, που το prep είναι το σημαντικό. Αυτά. Ναι, να μην είπα πολλά. Ωραία. Εγώ από συμπαίκτες πολύ εμπειρία, αλήθεια είναι, δεν έχω. Δεδομένου ότι δεν έχω παίξει και σε τόσες πολλές προπονήσεις με τόσο διαφορετικό κόσμο. Το σπίτι ήταν πάρα πολύ καλό. Μπορώ να υπογραμμίσω ότι η Γλυκερία είναι εκπληκτική συμπαίκτης. Shout out στη Γλυκερία. Είχε τύχει κιόλας. Εδώ είναι τυχαίοι συμπαίκτες ανά 2 γύρους. Η Γλυκερία έπαιξε 2 γύρους με τον Μάγο, 2 γύρους με τον Αλεξάνδρα. Ναι, μου την έκλειψε ο Μάγος, αλλά Ναι. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Θα μπει η Γλυκερία κάπως στον τίτλο αυτού του podcast. Πρέπει να βρούμε πώς. Διεκδικώντας τη Γλυκερία. Ποιος πάει ήταν η πρώην της Γλυκερίας συμπαίκτες. Πήγα κι εγώ με τη Γλυκερία. Έτσι. Είναι κλεμμένος τίτλος από ομάδα στη Λίνα Κατερίνας. Πήγα κι εγώ με τη Μάρ. Νομίζω ότι με όλους τους συμπαίκτες μου, εκτός από 2, έχω παίξει μόνο 1 φορά. Και αυτοί οι 2 είναι πρώτον η Γλυκερία που παίξαμε 2 φορές στο speed μαζί, και δεύτερη ο Αλέκος, ο οποίος ήταν ο συμπαίκτης μου στο πρωτάθλημα της ΑΣΟΕ, με τον οποίο πριν το πρωτάθλημα είχαμε παίξει 1 φορά μαζί για το πρωτάθλημα, δηλαδή δηλώσαμε και 2 στο πρωτάθλημα χωρίς συμπαίκτη και έγινε ένα προξενιό τέλος πάντων. Match made in heaven. Ναι. Θόρυ και Λάκη, αυτό το λέω. Ο Αλέκος όντως μοιάζει λίγο με το Θόρυ, είναι ψηλός, ξανθός, ρε παιδί μου, έχει. Ναι. Και επίσης ο Παναγιώτης. Είμαι κοντούλης, αλλά είμαι και εγώ ξανθούλης. Τα χρώματα δεν είμαι και εγώ ξανθούλης.
Στο witness. Δηλαδή, όταν σηκωνόταν ο Αλέκος, νόμιζα ότι θα καλέσει το Μιόνιρ και ύστερα θα σηκωνόταν ότι θα αλλάξει. Θα ήταν λόγια. Ίσως επειδή είσαι μάγος. Είσαι και μάγος. Ομάδας, οπότε να εξηγήσουμε για τον ακροατή. Ναι, συγγνώμη. Και από τον Αλέκο σαν συμπαίκτη, καλά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Δηλαδή, ειδικά δεδομένου της ελάχιστης μηδαμινής προεργασίας που είχαμε, σε αυτές τις 2 μέρες νιώθω ότι δέσαμε πολύ. Νιώθω ότι ενεργοποιηθήκαμε πολύ περισσότερο στο πώς να παίζουμε σαν ομάδα και ότι αν συγκρίνει κανείς, ξέρω εγώ, την πρώτη φορά που παίξαμε, δεν θα πω με την τελευταία, γιατί στην τελευταία δεν πήγε τόσο καλά, αλλά με την 4η ή 5η φορά που παίξαμε, η διαφορά ήταν τεράστια. Οπότε ναι, δηλαδή παρόλο που ήταν τυχαίο, ήταν πάρα πολύ καλό ματσάρισμα. Παίξαμε και 2 γύρους μαζί. Οπότε έχω να πω ότι ήσασταν όντως πολύ καλοί. Ναι, και εγώ σας είδα. Καλά και εσείς. Δεν νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος με αυτούς τους γύρους και την επίδοσή μου σε αυτούς, αλλά τέλος πάντων. Αυτά που έχω καταλάβει μέχρι τώρα για τους συμπαίκτες και για το τι σημαίνει ένας καλός συμπαίκτης είναι ότι πρέπει, θα ακουστεί λίγο περίεργο, πρέπει να σκέφτεστε περίπου το ίδιο αλλά όχι ακριβώς. Δηλαδή πρέπει να σκέφτεστε αρκετά κοντά ώστε να μπορείτε να καταλάβετε πόσο ένας θα πει κάτι που του έχει πει ο άλλος να πει. Δηλαδή αν κάποιος κάνει κάποιο λάθος, να μπορεί ο άλλος να το ανιχνεύσει και να το διορθώσει, γιατί με αυτόν τον τρόπο. Αλλά παράλληλα πρέπει να σκέφτεστε λίγο διαφορετικά, ώστε όταν φτιάχνετε τα επιχειρήματα να μπορείτε να συμπληρώσετε ο ένας με να μπορεί ο ένας να σκεφτεί κάτι που δεν σκέφτηκε ο άλλος. Προφανώς ένα καλό επίπεδο στη συνεργασία και ομιλία είναι απαραίτητο. Αλλά παιδιά, εγώ στη δικιά μου εμπειρία, όλοι οι συμπαίκτες που είχα στο επίπεδο της συνεργασίας, από άποψη ικανότητας σίγουρα κάποιοι ήταν καλύτεροι από τους άλλους, αλλά από άποψη προθυμίας ήταν όλοι πάρα πολύ ευχάριστοι στην αλληλεπίδραση, όλοι πάρα πολύ καλοί. Οπότε εγώ δεν έχω κανένα παράπονο σε αυτό, γιατί πραγματικά αυτό είναι η πραγματική σημασία. Σημαντικό. Οπότε είναι αυτά. Τώρα που μιλάμε για συμπαίκτες, θέλω να κάνω ένα shout-out στην Ιωάννα που με κουβάλει σε πρώτο γύρο speed. Και ακόμα το αρνείται, και εγώ ακόμα θα πω ότι όχι. Δεν έχω ξαναζήσει μεγαλύτερο κουβάλι μου στη ζωή μου. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Αυτά νομίζω. Όχι, είναι μια καλή ισορροπία. Εγώ έτσι πως το βλέπω, πέρα από το σεβασμό όπως είναι και στο χορό, επειδή έχουμε και ρόλους σε πρώτο, δεύτερο μιλητή, πρέπει να υπάρχει επικοινωνία ώστε να πηγαίνει καλά ο χορός που λέμε, και πρέπει να υπάρχει και αυτό το πώς θα διαμοιραστούν οι ρόλοι, ποιος θα κάνει τις φιγούρες, ποιος θα οδηγήσει. Ναι, το βλέπω πολύ και αυτό το να υπάρχει συνεννόηση στο. Και αυτός που θα οδηγήσει πρέπει να μην πηγεί. Κάντε χιούμορ στο αίτημα ερώτησης. Δεν μπορούμε να βάλουμε ένα στο edit ένα έτσι χθες, το κάνω στο στόμα. Καλύτερα. Λέγαμε λοιπόν για τουρνουά. Παίρνουμε έτσι πολύ ωραία πάσα να μιλήσουμε λίγο για αυτά τα 2 τουρνουά που έχουν γίνει μέχρι στιγμής φέτος. Μιας και το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε ήταν το 15ο ΟΠΑ. Shout out ξανά στη Μάρο και στην υπόλοιπη φυσικά οργανωτική του ΟΠΑ που δεν τους έχουμε αναφέρει. Είναι πολλά άτομα. Στέλιος, Νικολέτα. Ο Μεσίνης, η Όλγα, οι άλλοι 2 CS. Πες εσύ τους ξέρεις καλύτερα. Η Φιλίρα, ο Νικόλας ο Δούρος. Η Κατερίνα στα social, η Αναής, η Άρτεμις που μας βρήκε τα social. Γενικά έρχονται και καινούργια παιδιά που χαιρόμαστε. Και βασικά χαρήκαμε πολύ που ήταν και πάρα πολλοί νόβισις μέσα σε αυτό το τουρνουά και από όλους τους ομίλους και από το ΕΜΠΟΥ και από την ΑΣΕ και από την νομική. Και μετά από αυτό το πολύ οργανικό shout-out. Ναι, και επίσης τον νικητή εδώ το. Shout-out και στο συμπαίκτη μου λοιπόν. Αυτό το είναι διαφορές. Ο Γιώργος Αγγεδάκης, ο συμπαίκτης μου. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Αλλά ναι, μετά από αυτό το καθόλου μικρό και διακριτικό shout-out. Πολύ χαλαρά. Εγώ αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω για το τουρνουά, πρώτον πώς αντιληφθήκατε, θα ξεκινήσει τον Παναγιώτη που είναι πιο νόβις και ήταν και γραμμένος και σαν νόβις. Να πούμε κιόλας ότι περάσανε στον ημιτελικό αυτό που λέμε open break. Δηλαδή δεν είναι ότι περάσανε, υπήρχε και ειδικός τελικός γύρος για τους νόβισες. Αλλά εάν έχεις μαζέψει εκεί τους βαθμούς για τον ανοιχτό ημιτελικό που περνάνε όλοι οι νόβισες και εμείς, περνάς εκεί κατά προτεραιότητα. Και πέρασανε στον ανοιχτό ημιτελικό με το συμπαίκτη τον Αλέκο, παρόλο που ήταν και οι 2 νόβισες. Οπότε μπράβο σου αρχικά γι' αυτό. Κάτι το οποίο θέλω να συζητήσετε είναι πώς σας φάνηκε έτσι αυτή η εμπειρία του τουρνουά. Γιατί η εικόνα που είχα πάντα εγώ είναι ότι πηγαίνοντας σε ένα τουρνουά, κάπως εκεί σου ξεκλειδώνει το κάψιμο εντός εισαγωγικών με το debate. Και εκεί βλέπεις βασικά τους υπόλοιπους που ασχολούνται με αυτό, τους γνωρίζεις καλύτερα και βλέπεις το πώς μπορείς να βελτιωθείς. Δηλαδή έρχεσαι σε επαφή λίγο με το. Κάνω πολλά debate σε μία μέρα, βλέπω τι μπορώ να κάνω καλύτερα και πώς να βελτιωθώ.
Και άρα πάω στο επόμενο βήμα. Οπότε θέλω να πεις αν το ένιωσες αυτό, σε αυτό το τουρνουά, και αν ο λόγος που ενώ ξεκίνησες να πας αρχικά για να στηρίξεις με τον Δημήτρη και την Μπελίνα, ο λόγος που συνεχίζει να έρχεσαι είναι ότι πήγα στο τουρνουά και μ' άρεσε και με τράβηξε αυτό το κλίμα, ή είναι κάτι διαφορετικό? Λοιπόν, ήθελα να. Και από τα δύο τουρνουά που έχω πάει, έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα. Βέβαια, εντάξει, το τουρνουά του Open ήταν πιο μεγάλο και υπήρχε πάρα πολύς ανταγωνισμός και από πιο advanced ομάδες, οπότε από εκεί έμαθα λίγο παραπάνω. Μου ήρθε ένα πρόβλημα την ώρα που είναι ωραία τα τουρνουά, είναι ωραία εμπειρία. Είναι λίγο χαοτικά, είναι λίγο αγχωτικά, είναι λίγο competitive, λίγο τέτοιο. Επίσης, τα 15 λεπτά πρέπει γίνονται 12 πάρα πολύ εύκολα, γιατί σου δίνει το θέμα, αλλά μέχρι να πας στην αίθουσα κτλ. Σίγουρα έμαθα πάρα πολλά πράγματα πάντως. Για παράδειγμα, νομίζω από το τουρνουά του ΟΠΑ, αυτό που μου έμεινε περισσότερο απ' όλα ήταν ότι, και αυτό νομίζω θα βοηθήσει και πολλούς νέους παίκτες, γιατί είναι κάτι που έχετε από την εμπειρία, αλλά να το συνειδητοποιήσετε και στον εαυτό σας, ότι ιδέες καλές μπορεί να έχετε. Μπορεί να έχετε και πολύ καλές ιδέες. Το θέμα είναι ότι πρέπει να καταλαβαίνετε πού ακριβώς πρέπει να δώσετε βάρος, ποιες ιδέες έχουν το potential να σας νικήσουν ένα δωμάτιο ή να σας σώσουν να πάτε λίγο καλύτερα σε ένα δωμάτιο, και ποιες όχι, και να μην τις πετάτε σαν ρημπάτι 20 δευτερολέπτων όπως έκανα σε ένα γύρο και ακόμα με τρώει. Και ότι σίγουρα έχω πολλά να μάθω ακόμα στην ανάλυση, στην εξήγηση, και ότι είναι και πάρα πολύ σημαντικό να θυμόμαστε ότι οι κριτές είναι άνθρωποι και ότι πρέπει λοιπόν να τους βοηθάμε, να τους εξηγούμε, το οποίο στη θεωρία ακούγεται πάρα πολύ. Μας το λένε στη θεωρία, στο τέτοιο, αλλά μετά το συνειδητοποιείς και αρχίζεις να συνειδητοποιείς ότι ρε παιδί μου, ναι, μπορεί να διαφωνείς με τον κριτή, αλλά μπορεί απλά να μην το πες αρκετά καλά για να το καταλάβει ο κριτής. Και μάλλον φταίς λίγο παραπάνω εσύ γι' αυτό. Τουλάχιστον σαν πρώτος παίκτης. Επίσης έχω μια ξεροκεφαλιά, αλλά ευτυχώς ήταν πολύ υπομονετικοί μαζί μου και μπόρεσαν να μου εξηγήσουν πολλές φορές λάθη που έκανα κτλ. Και ήταν πάρα πολύ καλό αυτό. Τώρα, όσο για το πρώτο τουρνουά, το Speed, εκεί πέρα πραγματικά είχα παίξει 2 φορές. Είχα παίξει 2 φορές και πήγα στο Speed. Οπότε το να σας πω τι έμαθα εκεί είναι πρακτικά έμαθα το 90% των πραγμάτων. Τα έμαθα εκεί. Κάποια τα ήξερα από κάποιες συζητήσεις που είχα κάνει με τον Δημήτρη σχετικά με το τι είναι το extension, ρε παιδί μου, θεωρητικά. Αλλά τι σημαίνουν όλα αυτά πρακτικά, τα έμαθα μέσα στο τέτοιο. Δηλαδή, στον πρώτο. Νιώθω ότι είχα αισθητή διαφορά από τον πρώτο γύρο στον τέταρτο. Δηλαδή, στον πρώτο ήμουνα full τρομαγμένος και τέτοιο κτλ. Σιγά σιγά σου φεύγει αυτό επίσης. Αυτό είναι κάτι άλλο που ισχύει με τα τουρνουά. Τουλάχιστον στη δικιά μου προσωπική εμπειρία, την πρώτη φορά που παίζω ήμουν λίγο πιο μαγκωμένος, λίγο πιο. Μετά αρχίζει να με παίρνει. Αρχίζει να παίρνω λίγο φόρα. Ναι. Πολύ χαοτικά. Άλλο ένα πρόβλημα που έχω ως ομιλητής, ότι είμαι πολύ χαοτικός με τα επιχειρήματά μου. Αλλά. Ναι. Εγώ τον πέτυχα σε γύρο που ήταν πολύ καλό. Έχει βελτιωθεί πάρα πολύ, δεν το συζητώ. Απλά όταν το έχουμε το κρίνει, ήταν σε φάση πάρα πολλές καλές ιδέες, σκόρπιες. Ευτυχώς όμως υπήρχε η συμπαίκτρια που τις έβαλε σε μια σειρά στο Whip, η Ιωάννα. Μπράβο, Ιωάννα. Και από το κομμάτι κινήτρου περισσότερο να σε ρωτήσω. Δηλαδή, οι ικανότητες είναι αυτά που μας λες, από κίνητρο του τουρνουά. Από κίνητρο, θα σου πω, σίγουρα το ότι τα πήγα, είναι 2 πράγματα. Και το ότι τα πήγα, ας πούμε, καλά, μου έδωσε κίνητρο να το επιδιώξω παραπάνω, και το ότι βλέπω πού θα μπορούσα να τα πάω καλύτερα, επίσης είναι κίνητρο. Αλλά γενικά το debate είναι κάτι που κάνω επειδή είναι fun. Και είναι fun και στις προπονήσεις, και ήταν και fun στο τουρνουά. Βέβαια, εντάξει, προς το τέλος είχα αρχίσει να κουράζομαι λίγο. Αλλά ήταν πολύ διασκεδαστικό. Οπότε από άποψη κινήτρου νιώθω ότι το μεγαλύτερο κίνητρο είναι αυτό. Ότι είναι πολύ διασκεδαστικό και ότι το community είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ welcoming, ας πούμε, και για νέους παίκτες και για παλιούς παίκτες. Και νιώθω ότι τα κύρια motivations για να κάνω debate είναι πρώτον ότι είναι αρκετά διασκεδαστικό και δεύτερον ότι το community είναι τόσο καλό. Και σε ρωτάω για τον εξής λόγο κιόλας και θα περάσω και σε σένα σχετικά με το θέμα. Αλλά είχα μια συζήτηση ότι μπορεί κάποιος ο οποίος είναι καινούριος, από τη μία το τουρνουά είναι το νούμερο 1 μέρος που παίρνεις το κίνητρο και βλέπεις τους καλούς, τους πιο έμπειρους και βλέπεις το επίπεδο που μπορείς να φτάσεις ή το πώς να βελτιωθείς.
Από την άλλη, σου σπάει και ίσως λίγο τη φούσκα που μπορεί να έχει στο μυαλό σου. Δηλαδή, πας και βλέπεις ότι μπορεί να τα πας τόσο καλά. Δηλαδή, μπορεί να τελειώσει το πρώτο σου τουρνουά, όπως εγώ, ας πούμε, με 2 βαθμούς όπως έχω ξαναδεί, στον πάτο του tab και αυτό είναι λίγο στενοχωρεί. Δηλαδή, λες, OK, πήγα 5 γύρους και πήρα 2 τρίτες και 3 τέταρτες. Και συμβαίνει αυτό και υπάρχουν πολλές ομάδες που το περάσουν αυτό στο πρώτο του τουρνουά. Δηλαδή... Και όχι μόνο στο πρώτο του τουρνουά, μπορεί να και σε πολλά συμβεί και σε άλλα τουρνουά. Έχει συμβεί. Και αντικειμενικά, δηλαδή, αυτό που έκανε ο Παναγιώτης και όλος το λέμε και τόσα πράγματα είναι όντως η εξαίρεση και όχι ο κανόνας. Το να πας στο πρώτο τουρνουά και να περάσεις στο ημιτελικό. Οπότε γι' αυτό και σε ρωτάω από άποψη κινήτρου και έξω από το κομμάτι της επίδοσης. Και είναι σημαντικό που το λες ότι σε κινητοποιεί και το υπόλοιπο, το γύρω-γύρω του τουρνουά. Ναι, σίγουρα. Γιατί για μένα είναι σημαντικό να μην απογοητεύεται και καινούριος που πάει εκεί και δεν τα πηγαίνει τόσο καλά. Επειδή είναι και αυτό μέρος του process. Και είναι ωραίο και ο τρόπος που το προσεγγίζεις, που λέμε ότι το προσεγγίζεις με πολύ υγιή τρόπο. Το ότι το κατάφερες αυτό και μπράβο σου. Και αντικειμενικά στο πρώτο τουρνουά πας για να μάθεις και να περάσεις πράγματι να περάσεις καλά. Δεν πας για το πρωτάθλημα. Ναι, και γι' αυτό ήταν και λίγο πιο χαλαρό. Δηλαδή, όταν πέρασα στους ημιτελικούς, δεν είμαι πολύ ευχαριστημένος με το πώς μίλησα στους ημιτελικούς, ας πούμε. Αλλά επίσης, πέρασα ημιτελικούς σαν Νόβις και λέω εντάξει, τώρα παίζουμε για πλάκα. Ούτως ή άλλως, εντάξει, έχουμε φτάσει μέχρι εδώ. Δεν έχει νόημα να αγχώνομαι πια. Δεν έχει. Επίσης, σχετικά με τη φούσκα, όντως σπάει φούσκα. Αλλά να μιλήσω λίγο από προσωπική εμπειρία. Και στο σχολείο μου και στη σχολή μου, και νομίζω θα συμφωνήσει και η Αλεξάνδρα αυτό, έχω συναντήσει πολλούς έξυπνους ανθρώπους. Και πολλούς ανθρώπους οι οποίοι είναι ξυπνότεροι από μένα. Και με κάποιους από αυτούς έχω και την ευχαρίστηση να με θεωρούν και κοντινό τους φίλο. Αντίστοιχα στο debate, πείτε το εξυπνάδα, πείτε το εμπειρία, πείτε το τι θέλετε. Θα γνωρίσω πιο ικανούς ανθρώπους από μένα. Αλλά νιώθω ότι αυτό δεν είναι ίσως ευκαιρία να πάω προς τα πάνω. Όχι. Δηλαδή, όντως είναι λίγο τρομακτικό και όντως σε χτυπάει λίγο στον εγωισμό, αλλά συνειδητοποιήσω ότι είναι κάτι που σε βοηθάει. Και ακόμη και από το ένα δωμάτιο στο άλλο, νιώθω ότι μερικές φορές όταν ήμουν σε δωμάτια με καλύτερους παίκτες, έπαιζα κι εγώ καλύτερα. Που δεν ήταν καν ριζική αλλαγή, ήταν από το ένα δωμάτιο στο άλλο. Βέβαια, υπήρχαν άλλες φορές που ήμουν σε δωμάτια με καλύτερους παίκτες που με αφόπλιζαν τελείως και έπαιζα χάλια. Αλλά γίνεται και το ένα, γίνεται και το άλλο. Εντάξει, τρως ήλιο στο debate. Εγώ το βλέπω και στις πολεμικές τέχνες που έχω κάνει. Εκεί τρως όντως ξύλο. Ναι, και στο debate τρως το μεταφορικό ξύλο, αλλά και στο πραγματικό ξύλο, όταν θα παίξεις με τον καλό παίκτη, την πρώτη φορά θα είσαι γεμάτος μελανιές. Αλλά τη δεύτερη θα ξέρεις να ανταποκρίνεσαι στην ταχύτητα που κάνεις, στις κινήσεις, οπότε θα αναγκάσεις να παίζεις πιο καλά. Οπότε για μένα το να γίνεις καλύτερο είναι καλό να παίζεις με καλύτερους και να τρως και λίγο ξύλο. Όχι κυριολεκτικό. Αλεξάνδρα, τώρα σε έχουμε αποκλείσει τη συζήτηση μέχρι τώρα, αλλά λέω σε σένα. Για το κομμάτι αυτό του κινήτρου και στα πρωταθλήματα. Και έχει συμμετάσχει και στα 2 φέτος. Τώρα δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις πώς το αντιλαμβάνεσαι. Εξωτερικά, εγώ που σε παρατηρούσα, σε χαιρόμουν και νιώθω ότι έβλεπα το κίνητρο σε σένα μέσα σε αυτό το τουρνουά και σε αυτό το πρωτάθλημα. Να μου πεις όμως εσύ αν το βίωσες όντως έτσι. Ναι. Ναι, βασικά, όντως η αλήθεια είναι ότι περνούσα καλά και είχα, ας πούμε, κάπως αφαιθεί να το πω. Οπότε, δηλαδή, προσπαθούσα να σκεφτώ αυτό που έχουμε να κάνουμε. Χωρίς άγχος, η αλήθεια είναι και ο συμπαίκτης μου με βοηθούσε πολύ σε αυτό. Να σπάσει, μην αγχώνεσαι, μια χαρά θα τα πάμε. Απλώς do the thing. Και πήγαινε καλά. Δηλαδή, ικανοποιητικά για μένα στο σημείο που φτάσαμε. Οπότε ναι, και η αλήθεια είναι πέρασα καλύτερα έτσι. Και από τη στιγμή που ούτε είχα το άγχος να είμαι τέλεια, ούτε είχα το άγχος το ότι μπορεί να μην είμαι τέλεια, κάπως δεν ξέρω πώς να το πω. Είχα στο μυαλό μου ό,τι και να γίνει, απλώς calm. Αυτό, ούτε μην περιμένεις πολλά, ούτε μην αγχωθείς. Άμα δεν γίνει κάτι καλά, κάπως έτσι να το πω. Οπότε πέρασα καλά. Και το κίνητρο τι ήταν. Δεν ξέρω. Βασικά, αυτό νομίζω ότι απλώς αν δεν έχεις. Γενικότερα εσύ για οποιοδήποτε πράγμα αυτό. Το ότι απλώς να κάνεις κάτι επειδή σου αρέσει και επειδή είναι fun. Νομίζω μετά κυλάνε όλα πιο καλά και πάνε πίσω όλα πιο καλά. Γιατί για οποιοδήποτε άλλο λόγο είναι σαν να το κάνεις force και δεν είναι ευχάριστο. Και η αλήθεια είναι... τι άλλο για το κίνητρο. Δεν ξέρω, είναι εντάξει και ο καθένας πώς πάει στην πρόοδο του. Σίγουρα και εμένα το ότι λίγο βελτιώνομαι σιγά με τον καιρό με κάνει να το θέλω περισσότερο. Επίσης δεν ξέρω, ίσως και το ότι γενικά αυτό το community είναι πάρα πολύ καλό και κάνει support και σε κάνει να νιώθεις καλά για να θες να τα πας καλύτερα.
Και εμένα, ας πούμε, μία πρόδοση ήταν και μόνο που, ας πούμε, πέρσι στον τουρνουά δεν είχα φτάσει σε κανένα το προύμ και, ας πούμε, τώρα έφτασα να παίξω και με τον Φίλιππο εδώ πέρα. Βέβαια, εγώ είχα τρομάξει. Δεν είμαι τόσο καλός. Είχα τρομάξει σε εκείνο το δωμάτιο. Και λίγο με. Τι σου είπα, τα βγήκαμε. Να μην φοβάσαι. Ναι, αυτό, παιδιά, μην. Άμα ποτέ πάτε σε το προύμ, μην φοβάστε. Απλώς το. Είναι. Ναι. Μπαρούφες έλεγα. Απλά. Άμα μπορεί να μην φοβάσαι να πεις ότι λες μπαρούφες. Ακριβώς, ακριβώς. Απλώς επειδή αυτά τα παιδιά δεν είναι κακό, αλλά το παίρνουν πάρα πολύ. Το νιώθουν γενικά, να το πω. Ξύλο, αίμα. Θέλει να μυρίζουν αίμα. Ναι, και τύχαινε να είναι μεταξύ τους τα παιδιά που ήθελαν το. Πώς μου το είπανε μετά όταν βγήκαμε φιλικό, ανταγωνιστικό, δεν ξέρω πώς. Τώρα νιώθω άσχημα. Όχι. Κοιτάξτε, είμαι λίγο ανταγωνιστικός. Θέλω να πιστεύω ότι είμαι ανταγωνιστικός μόνο τα 45-50 λεπτά που διαχείριζα την παιχνίδι. Αυτό ισχύει σίγουρα για το Γιατί video. την ώρα που είμαι μέσα στο debate, ναι, είμαι λίγο άλλος άνθρωπος. Και μόνο. Μπορώ να δώσω καροτίδα, δηλαδή δεν είναι. Ανταγωνιστικός με αυτή την έννοια ότι θέλεις να κάνεις πάρα πολύ μεγάλο effort σε αυτό που θες να κάνεις αυτό και εγώ, ας πούμε, δεν μπορώ την ανταγωνιστικότητα σε φάση. Όσο μιλάς, είμαι κάπως σε κοιτάω με υφάκι, είμαι κάπως τι λέει αυτός τώρα, ή POI με ένα υφάκι. Ελπίζω να μην το κάναμε. Όχι, εντάξει. Αυτά δηλαδή. Όχι. Ή ας πούμε, το να είσαι ανταγωνιστικός με την έννοια βγαίνω από το γύρο και το μόνο που σκέφτομαι είναι το πόσα χάλια τα πήγα, πόσα τέλεια τα πήγα. Δεν ξέρω, εντάξει. Αυτό σίγουρα το κάνει. Ναι, sorry, καταλαβαίνω ότι κάποιος μπορεί να το κάνει, απλώς δεν καταλαβαίνω ότι πρέπει να είναι, ας πούμε, όλη σου η ζωή εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, μπορείς να χαρείς μετά, να χαρείς, ας πούμε, να τα πας καλά, να νιώσεις λίγο κάπως να τα πας χάλια. Εντάξει, και εμένα με πιάνει ο εγωισμός μου και κάποιες φορές δεν αισθάνομαι καλά όταν δεν τα πάω καλά. Γιατί γελάω, γιατί τώρα που λες βγαίνεις από το γύρο, πιστεύω ότι εγώ είμαι λίγο το ανάποδο. Με το που βγαίνω από το γύρο, το τελευταίο που θέλω να σκεφτούμε το debate. Και έχουμε εδώ μάλιστα, είναι ο Άρης που μας βοηθάει ακόμη μια φορά τεχνικά. Shout out. Έχει τραβήξει ένα φοβερό βίντεο που βγαίνοντας από τον τελικό σε εκείνο το πρωτάθλημα, λοιπόν, το έρημο. Καθόμασταν και παίζαμε στα 5χρονα με την Πολυξένη που ήταν υπεύθυνη του ΤΑΜ. Και κάπως καταφέραμε και πέσαμε. Συγγνώμη. Πέσαμε στο πάτωμα. Και κάπως έγινε ένα. Και αυτό υπάρχει σε βίντεο. Από τα bloopers του τουρνουά. Οπότε είναι αυτό που λες, ότι εκεί την ώρα όχι απλά σκεφτόμουν το γύρο. Σκεφτόμουν ήρθε η ώρα να καλύψω το 4χρονο μέσα μου. Ναι. Όχι, αυτό η αλήθεια είναι ότι το να προσέχουμε και πώς περνάμε εκτός γύρω είναι σημαντικό, γιατί ανεβάζουμε παλμούς και είναι σημαντικό να σεβόμαστε τον άλλον μέχρι να βγει το αποτέλεσμα, γιατί είμαστε έτσι. Αλλά νιώθω ότι και οι δυο σας είναι αυτό που είπατε, ότι δεν συνδέεται την ταυτότητά σας με το debate, που αυτό συμβαίνει όχι μόνο στο debate, σε πάρα πολλά άτομα που αφιερώνεις πολύ χρόνο σε κάτι και μπορεί να είναι ανταγωνιστικό και λίγο αθλητικό. Και αυτό νομίζω σε πάει και πιο μακριά. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω την Αλεξάνδρα είναι, επειδή εγώ μπορεί να το έχω, είμαι beast μέσα στην αγώνα, αλλά έξω, όταν μπήκα οργανωτική και ήρθαν πιο νόβις παιδιά, με έπιασε λίγο το σύνδρομο της μεγάλης αδερφής στο μαμαδίστικο, που δεν έκανα focus μόνο σε μένα, έκανα focus να δω πώς τα πήγαν και τα άλλα τα παιδιά, για να, αν έχουν πανικοβληθεί, να τα βοηθήσω. Δεν ξέρω αν σε βοήθησε και εσένα και πήρες και αυτός μέλος του ΕΜΟΠΟΥ. Δεν νομίζω να ήρθε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως εσένα. Βασικά, μισό να σκεφτώ. Όχι, επειδή σε είδα με την Έρικα τον Νεκτάριο που ήσουν από εκεί δίπλα να μιλάμε τα θέματα. Γενικά το πώς. Τώρα λες γενικά για τη συμπεριφορά που έχουμε εκτός παιχνιδιού. Ναι, και το τους καινούριους. Ναι, που επειδή είσαι στην οργανωτική του ΕΜΟΠΟΥ, πώς σε βοήθησε το έξω να αλληλεπιδράς με το καινούριο. Το σύνδρομο Αγγελική Ντελαπέρα που την ξαναφέραμε πριν, όπου πολύ χαρακτηριστικά, shout out Αγγελική, αυτό το πράγμα μου δείξε ότι είναι πολύ καλός άνθρωπος. Genuinely, το ότι τελειώνουμε τον τελικό, παίζαμε με αντίπαλο την Αγγελική και δεν την ένιωξε ο δικός της γύρος. Λέει, πού είναι οι καινούργιοι νόβισες που κάνανε break στο Novice Final, δεν τους έχω πει συγχαρητήρια και δεν πήγα να τους δω και είμαι παράδεκτη. Της κάνω, μα Αγγελική μου έπαιζες, ξέρω εγώ μαζί μας. Δεν έχει σημασία, εμένα με νοιάζει τι κάνανε αυτοί. Είναι και η Αγγελική μεγάλη αδερφή, έχει και εκείνη το σύνδρομο. Έχει και εκείνη, ναι.
Όντως. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω αν δεν έχω φτάσει σε σημείο που να αλληλεπιδρώ τόσο με τους νόβισες για να δίνω συμβουλές και feedback, γιατί και εγώ, εντάξει, είμαι σχετικά καινούργια ακόμα. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν άτομα που έχουν κάνει όσο debate έχω κάνει εγώ, αλλά το έχουν εξελίξει περισσότερο, οπότε είναι σε θέση να μιλάνε έτσι και να δίνουν συμβουλές σε νόβισες, αλλά και εγώ όταν μπορώ προσπαθώ να το κάνω γενικά, να βοηθάω τους άλλους όπως μπορώ. Εντάξει, το πώς με έχει πειράσει αυτό, εντάξει, δεν το έχω κάνει πολύ βασικά, οπότε δεν ξέρω αν μπορώ να πω κάποια άλλη γνώμη εκεί πέρα. Απλά ναι. Και όχι, γενικά αυτό που θέλω να περαστεί κιόλας και σαν μήνυμα για οποιοδήποτε καινούργιο μπορεί να ακούει το podcast. Γεια σου καινούργια. Ελπίζω να σου αρέσει το debate μέχρι στιγμής. Είναι ότι ο καθένας μπορεί να ασχοληθεί στο βαθμό που θέλει. Είναι όντως, όπως λένε και τα δύο παιδιά, έχουν ήδη πει, ασχολούνται στο βαθμό που τους γεμίζει. Και δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να βουτήξεις στα βαθιά κατευθείαν και να αρχίσεις να βλέπεις. Στο πρώτο επεισόδιο που λέγαμε με τον Παναγί για τα workshops του εξωτερικού, δεν χρειάζεται να τα βλέπεις αυτά. Ας πούμε, το πρώτο μήνα μαζί μπορείς και να το κάνεις αυτό και that's also okay. Έτσι, αλλά για όλους μας, είτε είναι ο πιο έμπειρος και πιο καλός, ας πούμε, debater, είτε είναι ο πιο άπειρος, το debate είναι απλά ένα κομμάτι της ταυτότητας. Και το podcast είναι και ένας τρόπος να αναδεικνύουμε τις πολλές πτυχές που έχουν όλοι οι debaters μέσα τους και να προσπαθούμε να το κάνουμε. Οπότε, thank you που το λέτε και εσείς, παιδιά, αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό να το ξέρει κάποιος για να μην αισθάνεται ότι μειονεκτεί επειδή δεν αφιερώνει, ξέρω, πολλές ώρες ή δεν κάθεται να βλέπει τα workshops του Μήλος, ας πούμε. Ναι, και όλους μας πιάνει imposters, όλους. Σε αρκετούς ανθρώπους μπορεί να τους πιάσει το imposter syndrome σε πάρα πολλά πράγματα, αλλά το θέμα είναι να κοιτάμε την πρόοδο με τον εαυτό μας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πάμε στα εκτός debate, γιατί όπως είπα και στο intro, είναι δύο άνθρωποι με τους οποίους εγώ έχω περάσει και αρκετά και social και έχουμε βγει γενικά, έχω περάσει πολύ ωραία. Γιατί είναι δύο άνθρωποι που είναι ενδιαφέροντες και πέραν από την ασχόληση με το debate. Οπότε θα δώσουμε έτσι ένα μικρό spotlight. Θα ξεκινήσω τον Παναγιώτη γιατί ανέφερε το θέατρο. Οπότε πάντα ήμουν της αντίληψης ότι το θέατρο και το debate έχουν πολλά κοινά. Ναι. Και όντως, το σχολικό είχαμε αναφέρει σε κάποιο επεισόδιο του podcast ότι υπάρχουν και θεατρικά αγωνίσματα. Και ο λόγος είναι γιατί η ρητορική είναι λίγο θεατρικότητα. Έχει ένα performance στοιχείο. Οπότε θα σε ρωτήσω, εάν θεωρείς εσύ ότι σχετίζονται αυτά τα δύο και πώς έχεις αντιληφθεί το ένα να τροφοδοτεί το άλλο, μια έννοια. Όλο που από ό,τι έχω καταλάβει δεν ασχολείσαι ακόμα με το θέατρο, αλλά. Ακόμα όχι πάρα πολύ. Πήγαινα στο σχολείο στον Όμιλο Θεάτρου και πήγαινα σε όλο το γυμνάσιο και σε όλο το λύκειο. Έχω 6 χρόνια ολόκληρα κάτω από τη ζώνη μου και έξτρα χρόνια που συμμετείχα ως απόφοιτος. Γιατί συμμετείχαμε πολύ απόφοιτοι στον Όμιλο του σχολείου. Αυτό στον δικό μας γινότανε μέχρι που γίνονταν και παραστάσεις που τις σχεδίαζε η καθηγήτρια από τον υπεύθυνο του ομίλου, αλλά στις οποίες το σχέδιο ήταν να παίξουν μόνο απόφοιτοι. Δυστυχώς, μία που θα ήταν πάρα πολύ ωραία, θα παίζαμε το μεγάλο μας τσίρκο, το οποίο είναι μια πολύ σπουδαία ιστορική παράσταση. Και ο COVID το έκοψε και έχω γυρίσει σπίτι 3 ώρα το πρωί για μια τέτοια πρόβα. Αλλά. Λοιπόν, το θέατρο και με το debate θα πω δύο ομοιότητες. Ας πούμε, μία λίγο πιο πρακτική, μία λίγο πιο αναλογική. Η πιο πρακτική ομοιότητα είναι ότι έχει να κάνει με το πώς μιλάς μπροστά στον κόσμο. Δηλαδή, σίγουρα με βοήθησε στο να νιώθω πιο άνετα να μιλάω μπροστά σε κόσμο και στο να είμαι καλύτερος στο να μιλάω μπροστά σε κόσμο. Δηλαδή, ακόμη και σε μικρά πράγματα, στο πώς στείνομαι, πώς κάνει fluctuate η φωνή μου κτλ. Βέβαια, αυτό το έχω πληρώσει και λίγο γιατί μου είχε μείνει συνήθεια να περπατάω πάνω κάτω. Και μερικές φορές μου λένε περπατάς πάνω κάτω και κουράζεις λίγο. Γιατί στο θέατρο, τουλάχιστον όπως το μάθουμε εμείς, στο σχολικό επίπεδο, μας πρότειναν να περπατάμε πάνω κάτω. Και μιας και λέω για το περπάτημα, στην πρώτη τη Δευτέρα γυμνασίου πρέπει ο καημένος ο καθηγητής που οργάνωνε τον Όμιλο να σπατέλησε αρκετές ώρες από τη ζωή του για να με μάθει να περπατάω. Και με έβαζε να πηγαίνω μπρος πίσω σε μια γραμμή και μου λέει: όχι, θα το κάνεις έτσι. Το κάνεις έτσι. Οπότε. Τα περισσότερα παιδάκια λίγο θέλουν να περπατάνε στα 3. Εμείς ο Παναγιώτης είμαστε στα 13. Όχι πλάκα. Στο ορατόριο είναι πολύ σημαντικό και σαν τέτοιο. Ισχύει. Το ορατόριο είναι προσχεδιασμένο προφορικός λόγος. Εκεί στείνεις και το πώς μιλάς. Οπότε είναι θεατρικό πλήρως. Ναι. Ας πούμε, νιώθω πολύ πιο άνετα να κάνω κάτι τέτοιο τώρα. Η άλλη αναλογία που βρίσκω είναι ότι ήταν πάρα πολύ μεγάλο μέρος στο community και στα δύο και motivation να το συνεχίσεις, το πόσο καλά περνάς με τα παιδιά, γιατί πάλι και εκεί υπήρχαν παιδιά τα οποία ασχολούνταν πολύ με αυτό, παιδιά που ήταν dedicated, δηλαδή κάποιοι από αυτούς θέλουν όντως να γίνουν επαγγελματίες ηθοποιοί για επάγγελμα στο θέατρο
με τους οποίους έχω κρατήσει ακόμα επαφή, είναι τρομερή παρέα. Πολύ ενδιαφέροντες άνθρωποι, πολύ εγκάρδιοι άνθρωποι και με αφορμή αυτό το πολύ όμορφο πράγμα που κάνουμε όλοι μαζί, το οποίο σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό τους αφορά όλους και όλοι εργάζονται γι' αυτό, έχει στα πλαίσια αυτού πάρα πολύ όμορφες αναμνήσεις και χτίζεις και φιλίες και μετά και ακόμη περισσότερες αναμνήσεις έξω από αυτό. Δεν είμαι τόσο μέσα στο community όσον αφορά το debate για να το δω ακόμα, αλλά από ό,τι έχω δει μέχρι τώρα η δικιά μου εντύπωση είναι ότι είναι ένα πάρα πολύ ευχάριστο και από ό,τι βλέπω από τις σχέσεις των άλλων παιδιών και με τις σχέσεις που σιγά σιγά χτίζονται πάρα πολύ δυνατές σχέσεις ανάμεσα στα παιδιά. Οπότε ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και μια μικρή ακόμα συνδεσούλα. Η πρώτη φορά που ξεκίνησα να σκέφτομαι και να συζητάω λίγο πιο φιλοσοφικά τα πράγματα, το έκανα γενικά γιατί η φιλοσοφία μου αρέσει αρκετά. Ήτανε με ένα παιδί από τον θεατρικό, με ένα φίλο μου, που τον λένε Παντελή. Και θυμάμαι ότι είχαμε κάτσει κάποια στιγμή και αναλύαμε κάτι πράγματα. Δεν μπορώ καν να σας πω τι αναλύαμε. Είχαμε κάτσει ένα ολόκληρο απόγευμα μαζί. Μάλιστα, τέλος πάντων, είχε και κάποιες ιδιαιτερότητες σε αυτή η περίσταση. Οπότε υποθέτω υπάρχει και μια σύνδεση. Γιατί μετά από αυτό άρχισα να μιλάω λίγο παραπάνω και να διαφωνώ λίγο παραπάνω και να συζητάω λίγο παραπάνω. Οπότε ναι. Πολύ έχω μονολογήσει, Αλεξάνδρα. Σου δίνω πάσα. Κανένα θέμα, άμα θες να συνεχίσεις. Εγώ θα σου πω περισσότερο, Αλεξάνδρα, και για το όλο το social κομμάτι του debate και το πώς αυτό βλέπεις να σου επηρεάζει στη γενικοποίηση, υπό μια έννοια. Από ποια έννοια? Ότι νιώθω ότι έχεις ένα ταλέντο στο να ψυχολογείς ανθρώπους και στο να κάνεις πιο στοχαστικές συζητήσεις. Μας έλεγε τώρα ο Παναγιώτης για τη φιλοσοφία, δεν ξέρω. Εγώ σε έχω δει ότι έχεις ένα ταλέντο στην ψυχολογία, αυτό το έλεγα. Δεν ξέρω αν το διαισθάνεσαι εσύ. Το είπε κιόλας. Ναι, πώς ναι, βασικά μ' αρέσει πάρα πολύ να συζητάω γενικά για τα συναισθήματα του άλλου, για τις σκέψεις, για συμπεριφορές και τέτοια. Δεν ξέρω γιατί το θεωρώ τόσο σημαντικό. Βασικά έχω καταλάβει ότι, δεν ξέρω πού μπορεί να οφείλεται, αλλά έχω καταλάβει ότι εμένα προσωπικά σαν Αλεξάνδρα η χαρά μου γενικά, η εφορία μου εξαρτάται πάρα πολύ από τη σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Οπότε θέλω κι εγώ να φροντίζω να εξασφαλίζω ότι κι άλλος είναι καλά, κάπως, δεν ξέρω. Με γεμίζει πάρα πολύ αυτό. Και χώρισα με αυτό. Ναι. Ενσυναίσθηση. Ναι, μπορώ να πω ότι αν είναι ένα πράγμα που κάνω σίγουρα καλά στη ζωή μου είναι αυτό και πάντα το βάζω πάνω από οτιδήποτε, ας πούμε, για φίλους και τέτοια, να κάτσω να μιλήσουμε αν χρειαστούν κάτι και αυτά. Αλλά και γενικότερα, ας πούμε, και στο debate community, αλήθεια, έχω γνωρίσει πάρα πολύ καλά άτομα όπως όλα αυτά εδώ, στο σημερινό podcast, που έχουμε συζητήσει γενικά για πράγματα και χθες, ας πούμε, με το φίλο που λέγαμε κάποιες διάφορες βλακίες για τις προσωπικές μας σχέσεις. Μα ήταν και η ερώτηση που σου κάνω περί ψυχολογίας, ήταν στοχευμένη, γιατί χθες όντως εγώ είδα ένα πολύ, πώς να το πω, διαπεραστικό, αλλά με την καλή έννοια διαπεραστικό, κατάλαβες. Ένα sharp λόγο, ρε παιδί μου, ότι πολιτοποιήσεις τα σωστά πράγματα στη συζήτηση και ξέρεις τι να πεις. Είναι σκύλη ενσυναίσθηση. Και θέλω να σε ρωτήσω κιόλας αν αυτό είναι όντως απλά ότι εσύ έχεις αυτή την συναίσθηση μόνη σου, γιατί ακόμα και οι όροι που χρησιμοποιούσες, εγώ θα έλεγα, ήταν πολύ συμπεριληπτικοί και όλα αυτά, ή αν έχεις ψαχτεί κιόλας περισσότερο, δηλαδή έχεις διαβάσει πράγματα, έχεις ασχοληθεί με αυτόν τον κόσμο. Η αλήθεια είναι όχι. Ήθελα κάποια στιγμή να το κάνω, κάπως επιδίωξα να δω κάποια παραπάνω πράγματα, ας πούμε, πιο πολύ σαν... θα μ' άρεσε δηλαδή να δω ψυχολογία, moral philosophy και κάτι τέτοια πράγματα, αλλά ποτέ δεν έκατσα να το κάνω. Οπότε μόνο μου δεν έχω ασχοληθεί, αλλά γενικά έχω συζητήσει με πολύ κόσμο, δεν ξέρω αν φταίει αυτό. Σίγουρα το ότι έχω μια καλή... η ενσυναίσθησή μου είναι σε καλό επίπεδο, οφείλεται και σε κάποιες εμπειρίες που είχα που με είχαν στιγματίσει και ήταν, ας πούμε, σκληρές και αυτό με έκανε γενικότερα να... Δεν ξέρω, να πω πακάτσε τι γίνεται σε αυτή τη ζωή κάπως. Και ναι, δεν ξέρω και... δεν ξέρω αυτό. Γενικά επιδιώκω πάρα πολύ να... Από ένα σημείο και μετά τη ζωή μου είμαι πολύ κοινωνική και γνώριζα ανθρώπους και προσπαθούσα για κάποιο λόγο, αυτό επειδή σας είπα είναι πολύ σημαντική για μένα η ανθρώπινη σχέση, αφενός προσπαθούσα να φιλτράρω το αν είναι καλή αυτή η σχέση για μένα, είναι καλός ο άλλος, οπότε ας πούμε ότι έκρινα πολύ και προσπαθούσα να το ψυχολογήσω, οπότε για αρκετά χρόνια προσπαθώ να ψυχολογώ τον άλλον
Και ας πούμε έχω αναπτύξει κάποια μοτίβα στο κεφάλι μου, δεν ξέρω, οπότε από αυτά μπορώ να τα αναγνωρίζω κάπως και να πω αυτός είναι έτσι, κάνει αυτό ή αυτό μου αρέσει, αυτό όχι. Ναι, κάπως έτσι και πιστεύω ότι είναι πολύ όμορφο γενικά να μοιραζόμαστε εμπειρίες με άλλους ανθρώπους, γιατί σίγουρα μπορείς να δώσεις εσύ κάτι στο άλλον που μπορεί να χρειάζεται, μπορείς και άλλος να δώσεις εσένα κάτι που μπορεί να χρειάζεσαι. Και επίσης μπορείς να ανταλλάσσεις εκτός από πληροφορίες αλλά και comfort και συμπόνια γενικότερα. Δηλαδή εγώ δεν πιστεύω ότι κάποιος μπορεί να είναι τόσο τέλειος ώστε μόνος του να μπορεί να αντιμετωπίσει κάποια τραύματα, κάποιες στεναχώριες, κάποια προβλήματα. Δηλαδή είτε μπορείς να το κάνεις επειδή θα βασιστείς σε κάποια επιστημονική πληροφορία, ας πούμε, για να αντιμετωπίσεις την ψυχολογία σου, γιατί έτυχε να έχω και μια φίλη που το έκανε πολύ στοχευμένο αυτό, που δεν ήταν καλά στη ζωή της και πήρε, ας πούμε, βιβλία αυτά που σου λέει, ας πούμε, 10 μυστικά για να φτάσει στην ευτυχία, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Ή θα κάνεις αυτό, ή δεν ξέρω, ή θα συζητήσεις με τον άλλο για να ακούσει ιδέες, και όχι με ένα άτομο, με πολλά. Γιατί προφανώς για να πάρεις μια όσο γίνεται αντικειμενική άποψη, γιατί τίποτα δεν είναι αντικειμενικό φυσικά. Αλλά ναι, μου αρέσει αυτό και σίγουρα και το debate ήταν και ένας τρόπος να έρθει σε επαφή με πολλά άτομα που έχουν πολλές απόψεις, γιατί στο χώρο του debate μάλλον αυτά τα άτομα τους κεντρίζει το να συζητάνε για πράγματα, οπότε σίγουρα με τους περισσότερους μπορείς να μιλήσεις για πράγματα. Κοιτάξτε, εγώ αλήθεια δεν έχω γνώση σε πάρα πολλά πράγματα, αλλά για συμπεριφορά, για ψυχολογία και τέτοια, ναι. Δεν ξέρω αν είναι κάτι έμφυτο, γιατί η μαμά μου σπούδασε ψυχολογία. Βέβαια, κατέληξε να είναι καθηγήτρια αγγλικών. Ό,τι να είναι. Αλλά έχει και γνώση. Αλλά ίσως και αυτή επειδή πέρασε πολλά περίεργα πράγματα. Και δεν ξέρω γιατί σε αυτούς που πέραν πολλά περίεργα πράγματα τους ενδιαφέρει η ψυχολογία. Αλλά ναι. Φτάσαμε δυστυχώς, γιατί μαθαίνουμε πολύ ωραία πράγματα για εσάς, στο τελευταίο κομμάτι του podcast. Αν και όχι δυστυχώς, γιατί αυτό που θα σας ρωτήσουμε είναι να μας πείτε μία αστεία ιστορία στο debate που έχετε έως τώρα. The floor is yours. Αλεξάνδρα, σε βλέπω. Στραγιάζει τόσο αστεία που γελάει που Όχι, εγώ προσπαθώ να σκεφτώ και πρέπει να θυμηθώ λίγο. Θες να πω εγώ? Άμα έχεις να. Καλά, εγώ 2 μήνες κάνω debate, οπότε δεν έχω αστεία ιστορία με το debate. Έχω περισσότερο αστεία ιστορία γύρω από το debate. Στο πρωτάθλημα της ΑΣΟΕ που έγινε παραπροχθές, whatever, ήταν διήμερο, Σάββατο Κυριακή. Το Σάββατο λοιπόν τελειώνει το πρωτάθλημα, είμαι λίγο κουρασμένος, αλλά είχα Σάββατο βράδυ ένα πάρτι. Δεν πήγα στο social γιατί είχα ένα πάρτι. Τέλος πάντων, κουτσά στραβά, πάω στο πάρτι. Φεύγω από το πάρτι 2,5 ώρα και καλά για να κοιμηθώ, ας πούμε. Και στο ταξί του γυρισμού ξεχνάω μέσα το κινητό μου. Και ενώ έχω πει ότι θα κοιμηθώ και καλά, ας πούμε, 5 ώρες, μία μισή ώρα τρέχω γύρω-γύρω στο σπίτι, στην εφαρμογή της Free Now, να προσπαθήσω να βρω τα στοιχεία του ταξιτζή. Και την επόμενη μέρα την Κυριακή πάω στο τουρνουά με κινητό χωρίς SIM μέσα, γιατί ήταν το παλιό του παλιού κινητού και δεν είχε καν SIM μέσα. Και προσπαθώ να παρακαλέσω τον καημένο τον συμπαίκτη μου, ο οποίος να υπογραμμίσει ότι ήταν εξαιρετικός συμπαίκτης και φαίνεται και εξαιρετικός άνθρωπος γενικά, να με βοηθήσει να πάρω πίσω το κινητό μου, να πάρω τηλέφωνο τον ταξιτζή από το δικό του κινητό. Έγινε ένα διάλειμμα για φαγητό στο debate και φύγαμε με το αμάξι για να πάμε στο σπίτι του ταξιτζή να πάρουμε το κινητό μου. Ήμουν προετοιμασμένος και να ζητήσω από τους κριτές στη μέση της ομιλίας μου να φύγω για να πάω να πάρω το κινητό. Οπότε τελικά διήμερο πρωτάθλημα τη δεύτερη μέρα με χαμένο κινητό, με 4 ώρες ύπνο, hangover. Γιατί δεν ήμουν τελείως hangover, αλλά ας πούμε έφαγα στις 7 το απόγευμα. Γιατί δεν πεινούσα. Δεν ήμουν τόσο hangover ώστε να ανακατεύομαι, αλλά ήμουν αρκετά hangover για να μην μου έρχεται να φάω. Το σουβλάκι μου το άφησα και κρύωσε και κάποιος άλλος το έφαγε την οργανωτική. Οπότε υποθέτω αυτό πιάνεται σαν αστεία ιστορία του debate. Και έπαιξες κανονικά. Και έπαιξα κανονικά. Ναι, δηλαδή. Βασικά στα πρώτα δωμάτια έπαιξα turbo. Και μετά άρχισα να χαμηλώνω λίγο. Γιατί εγώ όταν παίζω και όταν νιώθω ότι παίζω καλά, φωνάζω. Στο βαθμό που σε ένα δωμάτιο μου ζητήσαν να μην φωνάζω, γιατί μου λένε φώναξες εσύ. Μετά έπρεπε να φωνάξει και ο Αλέκος. Μετά έπρεπε να φωνάξει και το CG για να κάνει μάτς στην ενέργειά σου. Και καταλήγαμε να φωνάζουμε όλοι και οι κριτές είχαν μονοκέφαλο. Προς το τέλος, στο τελευταίο δωμάτιο, ανέβηκα και μου έκανα πω παιδιά, μισό λεπτό, δώστε μου.
Αυτά. Πολύ μονολόγησα. Αλεξάνδρα. Αυτό που δεν είπα εγώ στο Σιτζίλι. Δεν ξέρω εγώ αν έχω κάποια συγκεκριμένη αστεία ιστορία. Μια μέρα που είχε πλάκα, ας πούμε, δεν ξέρω, ας πούμε, μετά το speed debating που γνώρισα τη Γλυκερία και γενικά γνωριστήκαμε και αυτά, μου λέει, επειδή εγώ γενικά δεν πρόλαβα να πηγαίνω και στους άλλους ομίλους ιδιαίτερα, αλλά μου είπε η Γλυκερία, μου μπορέσεις μια συγκεκριμένη μέρα. Εν τω μεταξύ, βασικά, ήθελα να πάμε με την Γλυκερία να παίξουμε κι άλλη φορά, αλλά δεν πάμε λίγο να τη στείλω. Μου πρότεινε να έρθω να παίξω στο ρητορικό όμιλο της νομικής. Οπότε ήρθα μια μέρα, εγώ δεν ήξερα τι εστί να πας να παίξεις στη νομική και απλώς μου έκανε πολύ εντύπωση γιατί είναι ένας χαμός που δεν φταίνε δυστυχώς τα παιδιά, από ό,τι έχω καταλάβει φταίει το πανεπιστήμιο που δεν είναι αρκετές αίθουσες και αυτά. Αλλά δεν ξέρω πώς ήταν μια κάπως τραυματική εμπειρία γιατί να μπαίνω σε ένα χώρο που είναι πάρα πολλά άτομα, να περιμένω να μην ξέρω τι μου γίνεται και είχα το πτυχιακό μάθημα λίγο πριν. Ναι. Βγαίνουν τα παιδιά από το πτυχιακό την ώρα που μπαίνουμε εμείς. Αυτό, και δεν ήταν μόνο αυτό. Μετά αφού είχαμε κανονίσει να παίξουμε μαζί με τη Γλυκερία, λέει θα παίξετε στα social. Και λέω, πού θα πάμε δηλαδή να παίξουμε, και κυριολεκτικά πήγαμε και παίξαμε στο μαγαζί. Ναι, εσύ μας έκρινες. Οπότε αυτό και αν ήταν επίσης κάπως χαοτική. Ναι. Ήταν κάπως ένα χάος, αλλά είχε πολύ πλάκα να παίζεις και σε μαγαζί, ξέρω εγώ. Ήταν και για τον ακροατή ότι το μαγαζί αυτό είναι πολύ ωραίο. Κανονικά πηγαίνουμε στην ταράτσα. Αλλά κάνανε κάτι έργα για ανακαίνιση στην ταράτσα. Και το αποτέλεσμα ήταν ότι ήμασταν στον όροφο που είχε και φασαρία και ζέστη. Ναι, είχε τύχει εκείνη τη μέρα. Εκεί μέσα, γιατί ήταν μια ζεστή μέρα. Ήταν και άλλη μέρα. Ναι, αλλά τη μέρα που ήταν αυτό είχε πάρα πολύ ζέστη. Όπου ανοίξαν οι άνθρωποι τον εξαιρισμό κλπ. Αλλά μέχρι να πιάσει αυτό χρειάστηκε κάποιο χρόνο. Όπου να είναι όλοι οι ομιλητές και να είναι τώρα αρχές Νοέμβρη. Δηλαδή να μην είναι καλοκαίρι. Και ακόμα πιο νωρί. Όχι τότε παιδί. Αλλά και να κάνουμε έτσι τα χαρτιά όλοι οι ομιλητές για να κάνουν αέρα. Εγώ έχω πάει να πάρει μια κρύα μπύρα και να πω και ότι δεν ήθελα να φέρω κακή εντύπωση για το ρητορικό όμιλο νομικής. Καμία σχέση, τα παιδιά είναι υπέροχα, είναι πολύ οργανωμένα με τα εφόδια που έχουν και δεν φταίνει αυτή το αν κάποιες φορές δεν έχουν παραπάνω αίθουσες. Είναι λίγο ένα χάος. Και διοργανώνουν και event εκτός. Ναι, και διοργανώνουν και event, κάνουν πολλά πράγματα γενικότερα εκτός. Πολλές εργασίες. Ναι. Οπότε ναι. Αυτό είναι για το πανεπιστήμιο. Αν μας ακούει κάποιος εκπρόσωπος, δώστε το παραπάνω αίθουσα σας παρακαλώ. Εμείς πάντα πετάμε την πικρία μας για το πανεπιστήμιο. Συγγνώμη ΕΚΠΑ που σε έχουμε δείξει πολλές μελετές σήμερα. Εντάξει, ίσως αυτό έπρεπε να μας ζητήσει συγγνώμη. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος ακόμη ενός επεισοδίου έτοιμα ερώτησης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα δύο παιδιά που μας αφιερώσαν αυτό το απόγευμα Τρίτη σήμερα για το recording. Και που σας γνωρίσαμε παραπάνω. Και ευχαριστούμε γιατί ήταν μια πολύ ευκαιρία να κάνουμε spotlight δύο πιο φρέσκα πρόσωπα του community και δύο πολύ ενεργά πρόσωπα του community τη φετινή χρονιά. Ελπίζουμε και εσείς να ευχαριστηθήκατε. Εμείς ευχαριστούμε βασικά, δηλαδή ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία, πάρα πολύ, νιώθω ότι με κάνατε όλοι πολύ embrace το πώς είμαι και που θέλατε να μιλήσω για μένα κουλπού. Οπότε ήταν πολύ ευχάριστο αυτό και ναι. Ήταν όντως, τα παιδιά είναι εκπληκτικοί host, εκπληκτικοί debaters επίσης και όσο τους ξέρω, εκπληκτικοί άνθρωποι. Ακριβώς. Οπότε να υπογραμμιστεί αυτό και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε και ανταποδίδουμε. Και ανταποδίδουμε εννοείται. Για τους ακροατές μας, μην ξεχάσετε να μας κάνετε follow στο Instagram που θα βλέπετε τα updates για το podcast μας. Φυσικά να κάνετε subscribe στο Spotify και να μας αφήσετε και την κριτική σας και για το επεισόδιο και για το podcast. Χαιρόμαστε να διαβάζουμε. Αυτή τη στιγμή που κάνουμε recording είμαι περήφανος γιατί έχουμε 5 αστέρια τέλειο ρεκόρ στο Spotify. Νομίζω βέβαια οφείλεται στο ότι έχουν αξιολογήσει μόνο οι φίλοι μας. Δεν είναι πολύ αντικειμενικό. Ξέρω εγώ 3 άτομα με 5 αστέρια. Όχι, 15. 15 άτομα με απόλυτο 5 στα 5. Αλλά θέλουμε, ειδικά τα σχόλια ότι μπορούμε να βελτιωθούμε, να μας τα κάνετε. Οπότε ευχαριστούμε που ακούσατε ακόμη το επεισόδιο και ήσασταν κοντά μας. Stay tuned και θα τα πούμε μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας. Γεια σας. Ένα, δύο, τρία.
Και μετά από αυτή την πολύ. Το ύφος του ήτανε. Δεν ήταν το τι έτρωγε το μπισκότο. Ήταν ότι ξεκίνησε να μιλάς και κούρπισε τα μάτια.